Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Ζω ακόμα το βράδυ του Σαββάτου. Όχι, ζει στην δεκαετία του 2000, στην πρωινή εκπομπή. Το παιδί μου. Όχι. Γιατί? Όχι, καλημέρα. Καλημέρα, καλώς όρισες. Μιχάλη, έλα. Έλα, Μιχάλη. Έλα, πούμε και εμείς την δικιά μας καλημέρα. Να πείτε και εσείς την δικιά σας. Καλή σας μέρα. Τώρα που το βλέπω στην οθόνη απέναντι, δεν είναι κακό αυτή η ομάδα. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Να μην βάζεις ιδέες. Μ' αρέσει και η διεύθυνση να παρακολουθεί και να ακούει. Μας αρέσει πάρα πολύ. Είμαστε μια χαρά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, συγχαρητήρια και στους δυο σας για το Σάββατο. Εμείς τι? Κοιτάξτε, να πάρουμε εμείς μια γεύση από Eurovision πραγματικά έτσι όπως το ζήσαν εκείνοι οι τυχεροί που ήταν στην Αυστρία. Έχετε συμβάλει εσείς οι δυο πάρα πολύ. Συγχαρητήρια, είστε τέλειοι. Η Μελίνα μου συγχαρητήρια. Παρόλο που δεν ήσουν εκεί, που έπρεπε να είσαι εκεί. Που έπρεπε να ήμουν εκεί, επειδή είχε αντιπρόσωπο μέχρι και από την Κίνα. Και η Κύπρος το είπαν όμως, νομίζω το είχαν αναφέρει, ότι από την Κύπρο δεν είχαμε εκπρόσωπο εκεί στους σχολιαστές. Τι να πούμε, του χρόνου θα σε στείλουμε. Ελπίζουμε να συμμετάσχει η Κύπρος, να έχει μια καλή παρουσία του χρόνου και να είμαστε όλοι εκεί να την υποστηρίξουμε. Αυτό έχει σημασία. Όλοι είμαστε ήρωες. Πάνω απ' όλα, αυτή ήταν η μαγική λέξη με την οποία κέρδισε η Σουηδία. Να πάρουμε μια γεύση και εμείς σχολιάζουμε σε πολύ λίγο. Ελάτε, κοπιάστε. Πάμε. Διαδραστικό. Μάλιστα, αυτό ήταν το λίγο. Συγχαρητήρια ήταν όντως πολύ. Να χρησιμοποιήσουμε και τις λέξεις αυτές που χρησιμοποιεί η νέα γενιά. Catchable, δηλαδή σε τραβούσε. Ήταν κάτι που ήταν ένα βήμα ίσως μπροστά από τα άλλα όσο αφορά τα εφέ τα οποία είχαν χρησιμοποιήσει. Μα επιλέγει και από το περίφημο Melody Festivalen της Σουηδίας, που έχει μια παράδοση χρόνων για να φτάσει στον τελικό. Για να επιλεγείς υπάρχει πίσω πάρα πολλή δουλειά και οι Σουηδοί από άποψη μοντέρνων ιδεών, καινοτομιών, τεχνολογίας, γραφικών υποστήριξης είναι πάρα πολύ μπροστά. Παίζει ρόλο ότι την παραγωγή αναλαμβάνει επίσης η Σουηδία? Δηλαδή παίξει κάποιο ρόλο, βοήθησε, αν μπορούμε να πούμε, σε αυτή την προσπάθεια? Μπορεί, έχουν πέρα από την τεχνογνωσία, ξέρουν τι είναι το καινούριο. Είναι ένα βήμα μπροστά. Ναι, είναι. Και έχουν και την ασφάλεια. Εσάς πώς σας φάνηκε το κομμάτι? Μας άρεσε. Η Μελίνα έχει άλλη εντύπωση. Όχι, εμένα μου άρεσε. Μου άρεσε, αλλά πιστεύω ότι χωρίς τα γραφικά δεν τα κερδίζει. Δεν θα στεκόταν το ίδιο, δεν θα ήταν το ίδιο εντυπωσιακό. Ναι. Βασικά θέλω να πω ότι η φετινή διοργάνωση... Και μου θυμίζει και κάποιο άλλο τραγούδι, συγγνώμη. Για πες, ποιο? Θυμίζει ένα τραγούδι του David Guetta έντονα. Έκανε δημοσιογραφική διάσκεψη όμως και το είπε. Και το είπε ότι δεν έχει σχέση. Και είπε ότι έχει δύο τόνους διαφορά και σε δύο ακριβώς τόνους είναι το ίδιο, αλλά κοιτάξτε, 7 νότες είναι όλες και όλες. Ναι. Και πολλοί λένε ότι δεν υπάρχει η διοργάνωση όμως ήταν καταπληκτική. Όλα αυτά τα οποία χρησιμοποίησαν σαν τεχνική υποστήριξη, εφέ, η ορχήστρα που νομίζω πόσα χρόνια είχε. Πόσα χρόνια είχε να πέρασαν και δεν είχε ζωντανή ορχήστρα. Οι ορχήστρες σταμάτησαν στη Eurovision τελευταία φορά ήταν το 1998. Έχει πολλά χρόνια. Δεν έχουμε ζωντανή. Δεν μπορούσαμε όμως να είμαστε στη Βιέννη και να μην έχει ζωντανή ορχήστρα. Ούτε τώρα είχε ζωντανή ορχήστρα να συνοδεύει τα τραγούδια, αλλά μας αποζημίασαν με αυτό το opening και στο πρώτο τελικό και τώρα. Και βέβαια. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε έτσι, να αναλύσουμε κάποια πράγματα. Έχεις επιλέξει μια σειρά. Να πάμε στην Ρωσία. Να πάμε στη Ρωσία.
Πάμε εντυπωσιακή στη δεύτερη χώρα, ναι, στη Ρωσία. Ναι. Πάμε να ακούσουμε λίγο, παιδιά. Πάμε στη Ρωσία. Ναι. Άντε, να το δούμε πρώτα. We are the world's people, different yet we're the same. We believe in a dream, praying for peace and healing. I hope we can start again. We believe in a dream. So if you ever feel love, say that. Together like the stars in the sky, we can see, we can shine. When you hear your voices down, you won't be lonely anymore. Oh, a million voices, your heart's like a beating drum. Συναισθηματικά νομίζω έπαιξε λίγο. Μπορεί. Εντυπωσιακή. Ήταν πάρα πολύ καλό το πακέτο της. Ήταν και προσεγμένο. Ήταν, ναι. Και η ίδια ως εμφάνιση και το τραγούδι. Πολύ καλή φωνή, πολύ φωτεινή παρουσία. Έτσι. Never, never let you go. Μάλιστα. Εντάξει. Έτσι. Επίσης ρωσικό ρωσικό που κέρδισε. Ναι. Επειδή δεν έχω πολύ μουσικό αυτή, δεν μπορώ να καταλάβω αυτά που λέτε. Πάντως ήταν εντυπωσιακό το ότι παρά τις πολιτικές καταστάσεις που επηρεάζουν, κακά τα ψέματα, η Ρωσία ήρθε δεύτερη και συγκέντρωσε 12 και από χώρες που δεν το περιμέναμε. Δηλαδή, για παράδειγμα, όταν ακούστηκε το 12 από τη Γερμανία. Και εσύ είπες, πολύ εύστοχο ήταν το σχόλιο σου, ότι ο Σόιμπλε δεν... Ούτε η Μέρκελ. Ήταν διάφορα τα σχόλια της τα εύστοχα χθες βράδυ. Ήταν καταπληκτική, το λέω και το ξαναλέω, Μελίνα μου, συγχαρητήρια. Φαντάσου να ήσουν εκεί. Πόσο ακόμα πιο καλό θα ήταν το αποτέλεσμα. Έχεις δίκιο. Ναι, το θέμα είναι αν θέλει σχολιασμό αυτός τραγουδάει και τα λοιπά ή το κάτι παραπάνω, όπως το... Πώς σας φάνηκαν οι φετινές ψηφοφορίες? Πιστεύετε ότι ήταν δίκαιες? Πιο δίκαιες. Μελίνα. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι άλλα ψήφισε ο κόσμος και άλλα οι κριτικές επιτροπές. Μιλάω πανευρωπαϊκά τώρα. Ότι το televoting, ο κόσμος, είχε βγάλει πρώτη την Ιταλία. Πρώτη την Ιταλία. Πρώτη την Ιταλία. Πανευρωπαϊκά εννοεί η Μελίνα. Ναι. Αυτό φάνηκε και στην ψηφοφορία της Κύπρου και της Ελλάδας, που κάθε χρονιά ξέραμε ότι ανταλλαζόταν τα 12 και φέτος ήταν έκπληξη. Ναι. Ήταν έκπληξη. Όντως. Συζητήθηκε πολύ. Στόλμησε ο παρουσιαστής της Κύπρου και δεν τράπηκε και βγήκε και έδωσε 8 στη χώρα μας. Το είπανε και αυτό. Είπαν και αυτό. Ναι, το είπαν και αυτό. Τι να κάνω. Δεν ήταν το πει. Τους είπες ότι είσαι ο κομιστής. Ό,τι γράφει εκεί λέμε. Εκεί σου ήταν η απόφαση. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα σε κάτι που με συγκίνησε εμένα πραγματικά. Και τη Μελίνα. Ναι, η Ιταλία ήταν καταπληκτική ερμηνεία των τριών. Είναι ένα τραγούδι που εγώ ακούω τους τελευταίους 2 μήνες, από τότε που κέρδισε το Σαν Ρέμο, γιατί από εκεί βγήκαν. Δηλαδή, αν δεν έβλεπα εικόνα, θα νόμιζα ότι είναι οι ερμηνευτές, ξέρεις, οι πιο διάσημοι τενόροι για όλο τον κόσμο. Ναι. Και όμως ο ένας είναι πόσο χρόνο, νομίζω. Είναι 20-21, δεν είναι 22 χρόνια. Λοιπόν, πάμε να τους ακούσουμε, παιδιά, είναι καταπληκτική. Να μην μιλήσουμε τώρα. Sole sono le parole, ma se vanno scritte tutto può cambiare. Senza più timore te lo voglio urlare. Questo grande amore, amore, solo amore, è quello che sento. Dimmi perché quando penso solo a te. Dimmi perché quando vedo solo te. Dimmi perché quando credo solo in te. Grande amore. Dimmi che mai, che non mi lascerai mai. Dimmi chi sei, respiro dei giorni miei d'amore. Dimmi che fai, che solo me sceglierai. Άφησα ακόμα λίγο. Δεν πειράζει, μου άρεσε η
αυτό λέω, αφήστε το ακόμα λίγο, είναι ωραίο. Για να έχουμε χρόνο όμως να σχολιάσουμε όλα τα τραγούδια, θέλω να ακούσω. Λουκά. Τι θες, για πες. Να μου πεις την άποψή σου. Η Μελίνα λέει ότι είναι πολύ καλύτερο το τραγούδι. Είναι πολύ καλό τραγούδι, σε επίπεδο και σε ποιότητα και σε φωνητική κατάρτιση επίσης. Είναι γνώμες φυσικά αυτές. Μην ξεχνάμε ότι είμαστε σε μια Eurovision και όχι στη σκάλα του Μιλάνου. Βεβαίως. Όπου η εμπορικότητα και το show στη σκηνή, επί σκηνής μετράει. Άρα το πακέτο της Σουηδίας ήταν πολύ πιο ψηλά σε ό,τι αφορά το συνολικό αποτέλεσμα. Μπορείς να το πεις και έτσι. Εγώ έχω μάθει τόσα χρόνια να σέβομαι τις διαφορετικές απόψεις. Δεν υπάρχει σωστό και λάθος. Βρήκε όμως απήχηση από τον κόσμο. Αντέδρασε, ο κόσμος ήταν στο πιο έτσι ανεβαστικό σημείο, αντέδρασε και ο κόσμος. Ήταν κάτι διαφορετικό. Αλλά εκεί που φώναζε ο κόσμος Ισραήλ, πού είναι το Ισραήλ? Εντάξει. Ναι, εντάξει. Ήταν ανεβαστικό το Ισραήλ. Ήταν ανεβαστικό. Δεν τα πήγε άσχημα το Ισραήλ. Δεν τα πήγε άσχημα, αλλά περίμενα ότι θα πήγαινε πολύ καλύτερα. Ναι, το είχαν πολύ πιο ψηλά. Μα υπήρχαν τεράστιες διαφορές στη βαθμολογία. Υπήρχαν οι χώρες που κονταροχτυπιόντουσαν για ένα διάστημα πόντο-πόντο. Και υπήρχαν και χώρες που έμειναν στο 0. Ναι, Γερμανία, Αυστρία, 0. 0 από 0. 0 από 0. Η Κοντσίτα. Πάμε τώρα έτσι. Να μην τα αφήσουμε πίσω. Όχι. Περούκες. Εδώ τραγούδι και ήταν ο κόσμος. Το θέαμα κερδίζει πάντα. Μελίνα. Αυτό ήταν το ενδιάμεσο, το interval act, που λόγω διαφημίσεων δεν το είδε περισσότερος κόσμος. Τους δώσαμε μία γεύση. Τώρα ήταν τα νέα τραγούδια της Κοντσίτα, που από πέρσι που κέρδισε έκανε πολύ καλή πορεία. Τα κατάφερε, δεν χάθηκε μέχρι τώρα. Ναι, και βλέπουμε πολλές νικήτριες και νικητές της Eurovision μετά να χάνονται, να εξαφανίζονται. Ναι. Αυτή μέχρι τώρα τα καταφέρνει. Ναι. Και εντυπωσίασε. Ναι. Μη σου πω ότι ήταν και πιο άνετη από τις 4. Σε σχέση με τις 4, νομίζω ότι έκρυψε την παράσταση. Ναι. Πέστε μας τα σχόλια σας. Τις βρήκα και τις 3 λίγο αγχωμένες. Θα μπορούσαν να ήταν λίγο πιο άνετες. Βέβαια τις πίεζαν από τα αυτή. Ναι, και ήταν συγκεκριμένα τα πράγματα που είχαν να πούν. Τις περιόριζαν. Ναι, έπαιζαν με τα δευτερόλεπτα, Γαβριέλα. Έτσι είναι. Παρόλο που αντί για 3 ώρες και 35 λεπτά, γιατί πρόκειται για ένα σοου ακριβίας. Αρχίζει στις 10, τελειώνει στις 12 ημιτελικός. Φέτος πήραν παράταση 1 και 35, γιατί ήταν τα 60χρονα, γιατί ήταν 27 χώρες. Αλλά πήγαμε 2 παρά. Ναι, γιατί ήταν και 40 χώρες που από το στούντιο. Ναι, έγιναν λαθάκια, πήγαινε ερχόντουσαν. Έπεφτε ο δορυφόρος. Λουκά, πάντα ήθελα να σε ρωτήσω, πώς νιώθεις εκείνη τη στιγμή που ακριβώς έρχονται κοντά σου για να μπει στην ψηφοφορία της Κύπρου? Ένα σφίξιμο στο μάχη. Είναι από το 2000. Είναι 15 χρόνια συνεχόμενα. Δεν πρέπει να έχεις λίγο δημιουργικό άγχος πριν από οτιδήποτε. Και προσοχή, γιατί μας έβαλαν και νωρίτερα. Ναι. Και σε κάποια φάση βλέπω τη γέφυρα να έρθει για να πλησιάζει την Κύπρο. Άρχισες να μιλάς. Ναι. Δεν μας έβαλες τώρα. Έκανα κάτι άλλο, λέω. Στη θέση σου. Και τα γερμανικά. Τις αποστόμωσες με τα γερμανικά, ναι. Μελίνα, τις αποστόμωσα. Είδες το ύφος που έκανε. Ναι, της άρεσε. Γιατί τους είπες αυτό που ήθελαν να ακούσουν. Ναι, πες τι είπε όμως, επειδή η μετάφραση δεν υπήρχε. Το λέει η Μελίνα. Το λέει στον αέρα. Το είχα πει ότι. Θα ακουστεί. Θα ακουστεί τώρα. Ναι, και πάμε να το ακούσουμε. Εντάξει, θα το βρούμε σε λίγο. Για πες το. Τους είχε πει λοιπόν ο Λουκάς ότι είμαι σίγουρος, με βέβαιος ότι η Βιέννη που είναι η παγκόσμια πρωτεύουσα της μουσικής θα καταφέρει να ενώσει. Κατάφερε απόψε να ενώσει τους λαούς στίζοντας τις δικές της γέφυρες. Που ήταν και το μήνυμα, το μότο της διοργάνωσης, ήταν το Building Bridge. Γι' αυτό και στις συνδέσεις κάνανε αυτό το. Ευχαριστώ τον Κυριάκο Μορφίτη.
Το συνάδελφο μας, είναι γερμανόφωνος και του έδωσα το ελληνικό κείμενο και μου το μετάφρασε στα γερμανικά. Μάλιστα. Αλλά είχες και προφορά, μισό. Έκανα πρόβα ένα ολόκληρο μήνα. Μαζί με τον συνάδελφο. Ερχόταν εκεί που έκανα εγώ τις δικές μου πρόβες και μου το έλεγε στα γερμανικά. Να σου το πω άλλη μια φορά. Να σου το πω άλλη μια φορά. Για να το δούμε, να το θυμηθούμε κι εμείς. Είμαστε έτοιμοι, πάμε. We change to Cyprus. Πάμε στην Κύπρο. Εδώ δηλαδή, σε εμάς. Εδώ δίπλα στο στούντιο. Alice Arabella, guten Abend aus Zypern. Wien, ich bin mir sicher, dass heute Abend in der Welthauptstadt der Musik die Welt vereinigt wird mit euren Brücken. Ο Λουκάς εξέφρασε τη βεβαιότητα ότι απόψε η Βιέννη, η οποία θεωρείται παγκόσμια πρωτεύουσα της μουσικής, κατάφερε χτίζοντας γέφυρες να ενώσει τους λαούς της Ευρώπης. Και να πως ψήφισε η Κύπρος. Greece, 8 points. 8 βαθμοί στην Ελλάδα. Να αποφασίσει το κοινό στην αρένα αν θα χειροκροτήσει ή θα γιουχαίσει. Γιατί σπάμε τις παραδόσεις απόψε. Πήραμε δεκάρι από την Ελλάδα, δίνουμε οχτάρι. 10 βαθμούς δίνει η Κύπρου στη Σουηδία. Και το 12 της Κύπρου πάει στην Ιταλία. Το 12 της Κύπρου πάει σε αυτά τα ταλέντα από την Ιταλία, στο Σιλβόλο. Ήταν οι βαθμοί. Ναι. Πραγματικά είναι ενδιαφέρον να πούμε το πώς βγαίνουν, λίγο ή πολύ έτσι να το πούμε, πώς βγαίνει ο τελικός βαθμός. Επειδή σου λέει κάποιος, μα γιατί μόνο 8 βαθμούς δώσαμε στην Ελλάδα. Για πες, Μελίνα. Μελίνα, πες πώς γίνεται ακριβώς η... Ξέρουμε ότι γίνεται ένας συνδυασμός αποτελεσμάτων της Κριτικής Επιτροπής και του televoting, του κόσμου. Για φέτος ξέρουμε ότι ο κόσμος έδωσε τον υψηλότερο βαθμό, έκανε τα περισσότερα τηλεφωνήματα για την Ελλάδα. Άρα θα έδινε από την Κύπρο, άρα θα έδινε 12, ας το πούμε έτσι. Και η Επιτροπή είχε βαθμολογήσει πιο χαμηλά την Ελλάδα. Συνδυάζοντας αυτά τα δύο, βγήκε το 8. Το 8. Γι' αυτό και χαμήλωσε ο τελικός γενικός βαθμός. Άρα ο κόσμος ψήφισε στην ουσία 12 για την Ελλάδα. Αλλά γίνεται συνδυασμός της βαθμολογίας. Τώρα και οι κριτικές επιτροπές είναι άνθρωποι. Με διαφορετικές γνώμες, απόψεις. Μπορείς να τους κατηγορήσεις, μπορείς να τους επικροτήσεις. Δεν σημαίνει ότι έχουν το αλάνθαστο, ότι έχουν το αλάθητο. Βέβαια. Και γούστα είναι αυτά. Και προσωπικές έτσι, προσωπικά ακούσματα. Που καθένας θα βάλει το δικό του το λιθαράκι. Από τα τραγούδια τα οποία δεν ξεχώρισαν στην πεντάδα, ας πούμε, ποιο ήταν εκείνο που εσείς λέτε, προσωπικά ο καθένας σας, ότι θα έπρεπε να έχει μια θέση πιο πάνω? Εμένα μου άρεσε πολύ το τραγούδι της Εστονίας που είχε περάσει από τον πρώτο ημιτελικό. Ήταν το Goodbye to Yesterday. Ήταν εκείνος ο τύπος ο πάρα πολύ cool με την κοπέλα την πολύ όμορφη. Ξανθούλα με το... Όχι, ήταν μελαχρινή. Με τα κοντινά πλάνα. Ήταν μελαχρινή που... Δάκρυζε κάθε φορά στο τέλος. Δάκρυζε, ναι. Ήταν πολύ ωραία έξυπνη σκηνοθεσία. Και η Ισπανίδα έκλαιγε. Νομίζω έκλαιγε και η Ισπανίδα. Ήταν εντυπωσιακή. Ήταν πολύ, ναι. Εμένα μου αρέσει η Σλοβενία. Η Σλοβενία. Ήταν με τα ακουστικά στα αυτιά. Εκείνο το τραγούδι ήταν διαφορετικό. Κάτι έλειπε όμως από αυτό το τραγούδι. Και οι δύο τραγουδούσαν με τα ακουστικά. Ναι, γιατί θέλουν να αισθάνονται... Σαν να είναι στο στούντιο. Ναι. Το Μαυροβούνιο μου άρεσε πάρα πολύ. Το Μαυροβούνιο μου άρεσε πάρα πολύ γιατί πάντα μου αρέσει η μουσική του Ζέλικο Ιοξίμοβιτς. Μάλιστα. Δεν μπορώ να μην αυτό το Ethnic, εντάξει, εγώ είμαι το Ethnic και γι' αυτό μου άρεσε και Ισραήλ. Το Ισραήλ ήταν συμπαθητικό, ήταν ανεβαστικό. 16 χρονών ο μικρός του δεν το φαινόταν, φαινόταν πολύ πιο μεγάλος. Πολύ παράξενο και ασυνήθιστο το τραγούδι της Λετωνίας. Ναι. Ναι, επιβραβεύτηκε από αρκετές χώρες. Και το Ισραήλ και η Αυστραλία ήταν ωραίο. Ήταν καλό, ήταν ένα βασικό της Αυστραλίας και το διασκέδασε και ο κόσμος. Η απόδημη στην Αυστραλία που ήταν το βράδυ της ψηφοφορίας. Κοίταξε, νομίζω στο. Ψηφοφορίας, το βράδυ. Δηλαδή στην Κύπρο πήραμε, όχι. Στην Αυστραλία. Δεν πήραμε. Όχι. Δεν έχω τον ακριβή πίνακα τώρα. Ξέρω όμως ότι η Κύπρος στις κριτικές επιτροπές ήταν ένατη. Έτσι, Ναι. Στις κριτικές επιτροπές πανευρωπαϊκά εννοείς. Ναι. Μέτρησε ο ψήφος των τηλεφώνων. Ναι.
που ήταν πολύ πιο χαμηλά. Θα πάμε τώρα να δούμε τον νικητή. Εμείς θα σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς. Χαρήκαμε πάρα πολύ. Του χρόνου θα ξαναμιλήσουμε για Eurovision. Αλλά δεν θα είναι του χρόνου που θα ξαναβρεθούμε εδώ. Ναι. Μας άρεσε πάρα πολύ. Θα χαρούμε πολύ. Φιλιά, καλό υπόλοιπο. Ήσασταν υπέροχοι. Συγχαρητήρια για άλλη μια φορά. Καλή δύναμη. Εμείς συνεχίζουμε. Θα πάμε στη Σουηδία. Αμέσως μετά ακολουθεί το θέμα στο ένθετο της υγείας και θα μιλήσουμε για τον ευνίδιο θάνατο. Σήμερα μείνετε μαζί μας. Καλό ξημέρωμα, καλό πρωί, καλημέρα μάλλον στην Αυστραλία, καληνύχτα στην Ευρώπη. Από μένα τη Μελίνα Καραγεωργίου. Γεια σας. Don't tell the gods I'm stuck to myself, can't undo what has been done. Let's run for cover. What if I'm the only hero left? You better fight your Walker gun. Αυτός ήταν ο Σεμπάλτερ για την Ελβετία. Πολύ γλυκό παιδί, πολύ θετικό. Θα δούμε σε λίγο εμείς τη Σουηδία. Πάμε στο επόμενο μας θέμα. Ευνίδιος θάνατος είναι το θέμα το οποίο θα συζητήσουμε στο ένστο μας για την υγεία. Μαζί μας ο καρδιολόγος Δ. Ζαχαρίας Κουνής. Καλή σας μέρα, γιατρέ, καλώς ήρθατε. Και η πρόεδρος του Συνδέσμου Συγγενών Καρδιοπαθειών, Κατερίνα Παπαδοπούλου. Κατερίνα μου, καλώς όρισες. Καλημέρα, ευχαριστούμε για την πρόσκληση πάλι. Λοιπόν, γιατρέ, θα ξεκινήσουμε μαζί σας. Κυρίες και κύριοι, μπορείτε να μας παίρνετε τηλέφωνο στο 77-77-10-88 για το θέμα το οποίο θα συζητήσουμε. Ευνίδιος θάνατος. Κάτι το οποίο φοβίζει, κάτι το οποίο πολλές φορές έχουμε συζητήσει και όμως πάντα μένουν σημεία τα οποία θέλουμε περισσότερη ενημέρωση. Προτείνω να πάμε στο ρεπορτάζ το οποίο έχουμε ετοιμάσει και αμέσως μετά περισσότερη συζήτηση στο στούντιο. Ευνίδιος καρδιακός θάνατος είναι ο θάνατος λόγω καρδιακών αιτιών με απότομη απώλεια των αισθήσεων μέσα σε διάστημα περίπου μιας ώρας από την έναρξη των οξέων συμπτωμάτων. Αν και ο ευνίδιος θάνατος αποτελούσε ένα σπάνιο φαινόμενο, στις μέρες μας φαίνεται να το συναντάμε αρκετά συχνά. Είναι ένα γεγονός που απασχολεί τελευταία τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αφού εμφανίζεται κατά περιόδους και σε αθλητές παγκοσμίου φήμης, σοκάροντας πολλές φορές την κοινή γνώμη. Είναι ένα ιδιαίτερα τραγικό γεγονός, κυρίως όταν αφορά άτομα νεαρής ηλικίας που μπορεί να βρίσκονται σε άριστη φυσική κατάσταση. Για το λόγο αυτό, ο φόβος ευνίδιου θανάτου έχει οδηγήσει τα τελευταία χρόνια σε μια αλματώδη αύξηση της προσέλευσης μη ασθενών στα καρδιολογικά ιατρεία για προληπτικό καρδιολογικό έλεγχο. Πού οφείλεται όμως ο ευνίδιος θάνατος? Ο ευνίδιος καρδιακός θάνατος οφείλεται είτε σε οξεία μηχανική δυσλειτουργία της καρδιάς, όπως στην περίπτωση ενός εκτεταμένου οξέως εφράγματος μυοκαρδίου που οδηγεί σε ρήξη του ελεύθερου τυχώματος της καρδίας, ή σε οξεία μη αντιρροπούμενη καρδιοαναπνευστική ανεπάρκεια, είτε σε σοβαρή αρρυθμία η οποία επηρεάζει άμεσα την οδυναμική κατάσταση του ασθενούς. Σε άτομα άνω των 35 ετών η πιο συχνή αιτία ευνίδιου θανάτου είναι η στεφανιαία νόσος, ενώ κάτω των 35 ετών είναι οι μυοκαρδιοπάθειες. Η στεφανιαία νόσος φαίνεται να ευθύνεται για το 80 περίπου της 100 των περιπτώσεων, ενώ οι μυοκαρδιοπάθειες αποτελούν τη δεύτερη συχνότερη αιτία με ποσοστό 10 με 15%. Το πιο σημαντικό είναι ότι έτσι ξαφνικά δεν πεθαίνουν μόνο άτομα που έχουν ιστορικό εφράγματος, αλλά και άτομα που δεν έχουν εμφανίσει ποτέ καρδιολογικό σύμπτωμα και μάλιστα αθλητές. Αν πάμε πίσω στο χρόνο, θα δούμε πως στην αρχαία ελληνική ιστορία καταγράφεται ο πρώτος θάνατος που αναφέρεται στον Αθηναίο πλήτη, ο οποίος έφτασε τρέχοντας με τον οπλισμό του από το Μαραθώνα στην Αθήνα για να αναγγείλει το χέρντε νικόμεν. Από το 1979 και μετά, στη σύγχρονη ιστορία, μαραθωνοδρόμοι που παρουσιάσαν ευνίδιο θάνατο αν και είχαν καλή φυσική κατάσταση, αποδείχτηκε πως έπασχαν από σοβαρές παθήσεις τριών αγκίων, ενώ 2 μαραθωνοδρόμοι συγκεκριμένα είχαν συστηματική υπέρταση και υπερχολυστερινεμία. Το τρέξιμο και ιδιαίτερα η άθληση δεν έχει άμεση σχέση με τον ευνίδιο θάνατο, αλλά αντιθέτως βοηθά στη μείωση των ποσοστών εμφάνισής του. Φτάνει να γίνεται σωστά και με μέτρο. Ο κίνδυνος ευνιδίου θανάτου φαίνεται να αυξάνεται σταδιακά κατά τη διάρκεια της πολύ εντατικής αθλητικής συμμετοχής και ιδιαίτερα όταν ο αθλητής παρουσιάζει ορισμένες καρδιακές ανομαλίες.
Η κληρονομικότητα, το στρες, το κάπνισμα, ο διαβήτης, η υπέρταση, το οικογενειακό ιστορικό, η χρήση ουσιών και κυρίως ναρκωτικών όπως η κοκαίνη μπορεί να προκαλέσει ευνίδιο θάνατο. Για να προλάβουμε φαινόμενα όπως αυτό του ευνίδιου θανάτου, είναι αναγκαίο να γίνεται έλεγχος και προσπάθεια εντοπισμού με απαραίτητη κλινική εξέταση και λήψη καλού ιατρικού ιστορικού, ιδιαίτερα σε περιπτώσεις όπου υπάρχει ιστορικό στην οικογένεια ή όπου υπήρξαν λιποθυμικά επεισόδια στο παρελθόν. Ασφάλεια για την πρόληψη και καταστολή του ευνίδιου καρδιακού θανάτου μπορούν να αποτελέσουν σήμερα οι εμφυτεύσιμοι αυτόματοι καρδιακοί απεινιδωτές, οι οποίοι θεωρούνται επανάσταση της σύγχρονης ιατρικής τεχνολογίας. Σε αρκετές περιπτώσεις έχουν σώσει πολλές ζωές και η αριθμική θνητότητα αντιμετωπίζεται με μεγαλύτερα ποσοστά σε σχέση με την τοποθέτηση βηματοδότη. Η ολική πρόγνωση όμως εξαρτάται από τη βαρύτητα της υποκείμενης οργανικής καρδιοπάθειας. Πολύ ωραίο το ρεπορτάζ, πραγματικά. Μας έχει κατατοπίσει ο Μιχάλης και έχουμε μάθει τα περισσότερα. Γιατρέ, συμφωνείτε? Θα πω συγχαρητήρια, χωρίς ίχνος. Είναι πάρα πολύ καλό ρεπορτάζ και δεν ξέρω αν θέλετε να σχολιάσω το ρεπορτάζ, από το ρεπορτάζ. Κάποια πράγματα από το ρεπορτάζ, αλλά αν θέλετε να πάμε σε εκείνα τα οποία έχετε ετοιμάσει εσείς. Όχι, επειδή είναι πολύ καλό, πάρα πολύ, είναι από τα καλύτερα ρεπορτάζ που είδα. Εγώ ήθελα να σημειώσω το εξής. Αναφέρεται κάπου ότι ήταν κάτι σπάνιο το οποίο όλο και ακούγεται περισσότερο. Φυσικά ακούγεται περισσότερο γιατί έχει αυξηθεί η συχνότητα της στεφανίας νόσου. Ένα από αυτό. Δεύτερο, γιατί οι συγγενείς καρδιοπάθειες μπορούν να επιβιώσουν. Δηλαδή έχει αλλάξει ο πληθυσμός μας. Και γι' αυτό και ακούγεται περισσότερο. Τώρα πόσο σπάνιο είναι. Να έχετε υπόψη σας ότι σήμερα περιμένουμε περίπου, δυστυχώς, μισό σε πληθυσμό, ένα πληθυσμό που θα πάθει ευνίδιο θάνατο στην Ευρώπη, όσο να έχουν πέσει 5 μεγάλα αεροπλάνα χωρίς κανένα επιζώντα. Ο πληθυσμός ο οποίος χάνουμε από ευνίδιο θάνατο στις Ηνωμένες Πολιτείες κάθε χρόνο είναι η μισή Κύπρος, 500.000 άτομα. Η Ευρώπη είναι γύρω στις 400, άρα είναι μεγάλο το πρόβλημα. Και όπως πολύ καλά αναφέρεται στο ρεπορτάζ, ένα το σπάνιο δεν είναι σπάνιο, δυστυχώς. Γιατί το λέμε τότε? Δηλαδή υπήρχε και παλιά, απλά λόγω του ότι ο τρόπος ζωής μας όλο και χειροτερεύει, ή αυτό και αυξάνονται τα ποσοστά, δηλαδή είναι μια, θα την πω, φυσιολογική πορεία. Έχετε δίκιο. Κοιτάξτε, η στεφανία νόσος, παλιά αν δείτε ιστορικά, η στεφανία νόσος όταν κάποιος έπαθαινε έφραγμα, δεν ανένυπτε, δεν γινόταν καλά να πάει σπίτι του και να είναι υποψήφιος για ευνίδιο θάνατο. Γιατί δεν είχαμε τα μέσα, οι εντατικές, δεν υπήρχαν οι εντατικές, δεν υπήρχαν ένα παιδί που γεννιόταν με συγγενή σύμπλοκο καρδιοπάθεια. Παλιά, δηλαδή αν διαβάσετε ιστορικά, δεν μπορούσαν να κάνουν εξωσωματική κυκλοφορία. Τώρα αυτά τα παιδιά ζουν. Η Κατερίνα ζει με μια σύμπλοκη, πολύπλοκη, συγγενή καρδιοπάθεια με το πιθανότητα του ευνιδίου θανάτου. Άρα λοιπόν αυξήθηκε το ποσοστό γιατί επιβιώνει ο κόσμος που παλιά δεν επιβίωνε. Το υπόστρωμα δηλαδή έχει αυξηθεί. Αλλά είναι πολύ μεγάλο το ποσοστό και γι' αυτό και ο λόγος που είναι πολύ ωραίος, εμένα μου άρεσε πολύ το ρεπορτάζ, είναι ότι μπορούμε να προλάβουμε. Και μπορούμε να προλάβουμε και να μην φτάσουμε να βάλουμε τους απεινιδωτές στους εσωτερικούς ή να χρησιμοποιήσουμε τους εξωτερικούς απεινιδωτές, γιατί υπάρχουν και εξωτερικοί απεινιδωτές. Δεν ξέρω αν στο ΡΙΚ έχετε σε διάφορα σπίτια. Έχετε, βλέπετε όλα τα σύγχρονα κέντρα, υπάρχουν οι εξωτερικοί απεινιδωτές. Επειδή το ποσοστό της επιτυχίας με τους εξωτερικούς απεινιδωτές είναι σημαντικό, αλλά όχι στα επίπεδα που θέλουμε, οι εσωτερικοί απεινιδωτές πάλι από τη στιγμή που φτάσουμε μέχρι εκεί είναι ένα άτομο το οποίο έχει μια αναπηρία. Εμείς θέλουμε να μην χρησιμοποιούμε τους απεινιδωτές. Αλλά τι πρέπει να κάνουμε? Πρόληψη. Και όπως πολύ καλά έτσι διαχωρίσατε, έτσι το διαχωρίζουμε σε άτομα από 0 μέχρι 35 χρόνων που είναι συγγενείς καρδιοπάθειες, όπου πρέπει εκεί αυτές που είναι πολύπλοκες, σύμπλοκες, θα γίνει διάγνωση γιατί έχουν μια κάποια αναπηρία. Εάν όμως δεν έχουμε αυτή την αναπηρία, θα πρέπει να μπει η διάγνωση με ένα έλεγχο screening test
όπως καθορίζεται από τα ευρωπαϊκά και τα αμερικάνικα, από τις ΗΠΑ καρδιολογικά πρότυπα, ή το παιδί πρέπει να κάνει τη σωστή κλινική εξέταση, να πάρθει το σωστό ιστορικό, να γίνει το σωστό καρδιογράφημα και να ακολουθήσει ένα υπερηχογράφημα. Και όταν λέω σωστό, εννοώ να γίνει με πρότυπα. Δηλαδή δεν θα κάνουμε ένα καρδιογράφημα, το πάρουμε στο χέρι και θα πούμε «Α, είναι πολύ καλό, φύγε, α, τι καλός γιατρός είναι». Και όντως έχει γίνει πολλές φορές. Δηλαδή το καρδιογράφημα να μην έχει δείξει τίποτα στην ουσία και μετά δυστυχώς ήρθε ο ευνίδος θάνατος. Αποκλεί ένα αριθμό παθήσεων, το αριθμιογόνων παθήσεων, το καρδιογράφημα. Γι' αυτό και πολλές χώρες, μέσα στις οδηγίες που έχουμε, είναι ότι αν έχουμε κάποια υποψία θα πρέπει να προχωρήσουμε και σε υπερηχογράφημα με έχρωμο τόπλερ καρδιάς, που θα δούμε πολύ περισσότερα πράγματα. Χωρίζοντας όμως τις αιτίες, γιατρέ, με ποσοστά για να είμαστε και πιο, να μπορέσουν να καταλάβουν και οι φίλοι τηλεθεατές, πόσα της 100 θα δίνατε, ας πούμε, στις αιτίες κληρονομικές και πόσα στις αιτίες οι οποίες θα συμβάλλουν σε ένα μεταγενέστερο στάδιο κάποιος να πάθει ευνίδιο θάνατο? Ναι. Είναι ακριβώς όπως το είπε το ρεπορτάζ σας. Όσο πιο μικρή ηλικία έχει, από 35 χρόνων και κάτω, ναι, έχουμε λιγότερους ευνίδιους θανάτους, αλλά είναι πολύ πιο τρανταχτοί, γιατί είναι 18 χρονών, 16 χρονών, 12 χρονών και πεθαίνουν. Και αυτοί είναι συγγενείς καρδιοπάθειες. Κληρονομικές αιτίες. Κληρονομικές. Οι κληρονομικές είναι συγγενείς, αλλά οι συγγενείς δεν είναι κληρονομικές. Είναι λίγο, εντάξει, είναι κληρονομικές. Συγγενείς είναι αυτές που μπορεί να γεννηθεί ένα παιδί με υπόστρωμα καρδιάς, όχι φυσιολογικό, αλλά να μην έχει κληρονομικότητα. Το θέμα είναι ότι αυτό, αφού μιλάμε για τις μικρές ηλικίες, και αυτό μπορούμε να το προλάβουμε. Μπορούμε να βρούμε δηλαδή ποια παιδιά είναι υψηλού κινδύνου. Τυχαίο έβριμα, αυτό που λέμε τυχαίο έβριμα. Πάει μια εξέταση και να ανακαλύπτουν αυτό. Ναι, αλλά πρέπει να γίνει. Εμείς δεν θέλουμε να γίνει τυχαίο έβριμα, όπως και η Ευρώπη. Πολλές φορές όμως έτσι γίνεται. Ναι, σωστά, έχετε δίκιο. Γιατί μπορούν κάποιες ιώσεις να οδηγήσουν σε μυοκαρδίτιδα και αυτές να οδηγήσουν σε ευνίδιο θάνατο? Βεβαίως. Και πότε γίνεται αυτό, σε ποιες περιπτώσεις? Κοιτάξτε, η μυοκαρδίτιδα είναι μια αιτία ευνίδιου θανάτου και είναι σε όλες τις ηλικίες. Συνήθως όμως το βλέπουμε σε πιο νέα άτομα. Αλλά μπορεί να είναι σε όλες τις ηλικίες. Εκεί πρέπει ο γιατρός να έχει αυξημένη μέσα στο μυαλό του να το σκεφτεί. Δηλαδή ένας πόνος σε ένα παιδί το οποίο παρουσιάζει κάποια συγκεκριμένα συμπτώματα, θα πρέπει να σκεφτεί οπωσδήποτε τη μυοκαρδίτιδα, και από τη στιγμή που υπάρχει μυοκαρδίτιδα, τότε αυτό το παιδί πρέπει να σταματήσει να συμμετέχει σε οτιδήποτε το οποίο τον επιβαρύνει. Αθλητικές δραστηριότητες, ναι, για κάποια περίοδο τουλάχιστον. Για κάποια περίοδο τουλάχιστον, μέχρι να ιαθεί. Καμιά φορά έχουμε επιπλοκές, να μην ιαθεί τόσο σύντομα κλπ. Αλλά είναι μια αιτία θανάτου η μυοκαρδίτιδα, και δυστυχώς επειδή όλα τα παιδιά που θα πάθουν γρίπη ή θα πάθουν μια γαστρεντερίτιδα δεν μπορείς να τα ελέγξεις. Αλλά εάν ένα παιδί έχει πάθει μια γαστρεντερίτιδα, είναι ένα πολύ ωραίο θέμα αυτό. Ένα παιδί έχει πάθει μια γαστρεντερίτιδα, έχει πάθει μια ιώση και παραπονιέται για κάτι περισσότερο, για πόνο, οι αντοχές του, η δύσπνοια του. Μας δίνει αυτό το περιθώριο όμως η εμφάνιση της μυοκαρδίτιδας να αντιδράσουμε, γιατρέ? Βεβαίως. Μας το δίνει, δηλαδή δεν είναι σε λεπτό, δευτερόλεπτο και δεν έχουμε χρόνο να αντιδράσουμε. Μας το δίνει. Απλώς πρέπει να μην αγνοήσουμε τα συμπτώματα τότε και να απευθυνθούμε σε ένα γιατρό. Κατερίνα μου, επειδή μας πιέζει ο χρόνος δυστυχώς, αγγίξατε πάρα πολλά θέματα, γιατρέ, και θα μπορούσαμε να δώσουμε προέκταση και σε άλλες εκπομπές. Να σε ακούσουμε και σένα. Αυτό που θα ήθελα να επισημάνω, γι' αυτό και ερχόμαστε να ακούσουμε και την ιατρική συμβουλή σε όλα αυτά, αυτό που θα περάσουμε φέτος έντονα είναι η πρόληψη, η εκπαίδευση σε όλους τους φορείς. Θέλουμε φέτος να ευαισθητοποιήσουμε όλους τους γονείς και το Υπουργείο Παιδείας, όπου έχουμε ένα μνημόνιο συνεργασίας για προληπτικές εξετάσεις στα αθλητικά σχολεία, μια συνεργασία, και στο Υπουργείο Άμυνας. Η εκπαίδευση, η ενημέρωση και η συνεχής ευαισθητοποίηση του κοινού είναι το πιο σημαντικό πράγμα για να μπορέσουμε κι εμείς να βοηθήσουμε σε αυτό το τομέα. Θα ήθελα να παρακαλέσω για ένα τηλέφωνο επικοινωνίας, εφόσον μας πιέζει και ο χρόνος, για όσους ενδιαφέρονται να επικοινωνήσουν ή όσους είχαν περιστατικά στο σπίτι και
θέλουν να μάθουν τι προγράμματα στήριξης υπάρχουν από τον οργανισμό, είναι το 9642 82 90, 9642 82 90, όπου και στις 4 του Ιούνιου που θα είναι η διάσκεψη τύπου πλέον, θα μιλήσουμε με περισσότερες λεπτομέρειες για αυτό το θέμα, τι έχει γίνει, τα στατιστικά τα οποία έχουν εξαχθεί από το επιδημιολογικό έλεγχο, για να μην έχουμε αυτό που έχει και στο εξωτερικό, στην Αγγλία, τα 6 παιδιά την εβδομάδα φεύγουν με ευνίδιο θάνατο. Αυτό το πράγμα να μην το κάνουμε κι εμείς σαν μια στατιστική ανάλυση. Γι' αυτό δεν είναι στο σπίτι του γείτονα πάντα που θα συμβεί κάτι, και να παρακαλέσουμε σοβαρότητα και ευαισθησία, χωρίς κόμπλεξ. Αν έχουμε αυτό το κόνσεπτ, τι θα πει ο γείτονας, τι θα κάνει και δεν το κρύβουμε. Και αν υπάρχει τέτοιο περιστατικό, να είμαστε πιο σοβαροί όσο αφορά τον αθλητισμό και τις δραστηριότητες που κάνουν. Σήμερα είναι και η Παγκύπρια ημέρα ευνηδίου θανάτου σε νέους και αθλητές. Το έχουμε καθιερώσει εδώ και 5 χρόνια, περίπου 4, για να μπορέσουμε να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο σε αυτό, γιατί τα τελευταία χρόνια συνέβησαν πάρα πολλά περιστατικά, όπως έχει πει και ο γιατρός, και στις συγγενείς καρδιοπάθειες υπάρχουν αυτά τα σύνδρομα σε κάποιες παθήσεις. Άρα αυτή η μέρα για μας είναι η μέρα μνήμης. Και προσπαθούμε να ευαισθητοποιήσουμε όλο τον κόσμο, είτε είχε περιστατικά είτε δεν είχε, να έρθει να ενημερωθεί και να συμμετέχει στις διαλέξεις και στις εκδηλώσεις. Και περισσότερο επισημάνω, για να κλείσω, οι σύνδεσμοι γονέων να έρθουν κοντά στον οργανισμό για να δημιουργήσουμε διαλέξεις προς τους γονείς και τις διάφορες, σε όλα τα επίπεδα. Και εγώ θα απευθυνθώ και στις ακαδημίες. Διάφορες ακαδημίες που τα παιδιά, μπράβο στους γονείς που θα πάρουν τα παιδιά για να από νωρίς να αγαπήσουν τον αθλητισμό, αλλά πρώτα ο έλεγχος και ένα πιστοποιητικό από τον γιατρό, από τον σωστό γιατρό, και από εκεί και πέρα άνετα να είναι ήσυχοι και οι γονείς που τα παιδιά τους θα πάνε στα γήπεδα. Και ένα φάκελο υγείας. Ένα φάκελο που να έχει μέσα το ιστορικό του παιδιού, το καρδιογράφημα του παιδιού, το υπέρηχο του παιδιού. Έτσι, το παιδί έχει το φάκελο του και έχει και το κίνητρο να μεγαλώσει. Το καρδιογράφημα και το υπέρηχο θα φανούν πράγματα, γιατρέ. Επειδή αυτό που είπε ο Μιχάλης πριν, με το καρδιογράφημα πολλές φορές δεν φαίνονται ανομαλίες και παθολογία. Κοιτάξτε, ένα από τα καλύτερα προγράμματα που έχουν πρόληψη σε νέα παιδιά το έχει η Ιταλία. Ούτε η Αμερική ούτε ο Λίβρο. Ιταλία. Και η Ιταλία φαίνεται, χρησιμοποιώντας αυτούς τους κωδικούς, έχει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Είχαμε ερώτηση και από τον κοινό και έτσι με 2 λόγια να μας απαντήσετε. Το υψόμετρο συμβάλλει στο να παρουσιάσει κάποιος, ας πούμε, προβλήματα? Η απότομη αλλαγή υψομέτρου, εάν υπάρχει οργανικό υπόστρωμα, ναι. Γιατί? Ειδικά τα άτομα τα οποία είναι στις ευάλωτες ομάδες να το προσέξουν. Έχει λιγότερο οξυγόνο. Ένα πράγμα το οποίο κάνουμε αν είμαστε σε μια εκπαίδευση που έκανα aviation για αεροπλάνα κλπ. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε αν κάποιος πάσχει με την καρδιά του ή στο αεροπλάνο είναι να πούμε στον πιλότο κατέβασε υψόμετρο. Κατέβα υψόμετρο. Το πρώτο πράγμα πριν μπει διάγνωση, πριν κάνει κάτι, μπορεί να σωθεί το άτομο γιατί παίρνει περισσότερο οξυγόνο. Έχουμε διαφορά οξυγόνου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να δώσουμε προέκταση των πολλών θεμάτων που έχουμε αγγίξει σήμερα μαζί σας, γιατρέ. Συγχαρητήρια για το. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Για το ρεπορτάζ του Μιχάλη ήταν πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, εμείς θα πάμε τώρα να γυμναστούμε με τον Τίμη και με τον Αντώνη. Αντώνη, πώς από εδώ? Περίπατο μαζί μου. Περίπατο, δεν νομίζω να είναι τυχαίο. Να γυμναστείς με τα 2 μπουκαλάκια εσύ, παιδί μου, κάτι δεν... Έπρεπε να το φέρεις 2 βαράκια το 10 κιλών το ένα και εσύ το έβαλες 2 μπουκαλάκια τώρα. Πρέπει να το φέρουμε ένα αυτοκίνητο να το σηκώσει πάνω. Νομίζω είναι ο μόνος που μπορεί να σταθεί δίπλα σου και να σε ανταγωνιστεί όσο αφορά τα μπράτσα σου. Αυτό είναι χέρι που του Αντώνη μας. Αυτό είναι πόδι. Ο Αντώνης μας. Αντώνη, ναι. Πόσες ώρες την ημέρα γυμνάζεσαι? Όχι πολύ. 1,5 ώρα. Την ημέρα? Μπράβο, Αντώνη μου, μπράβο. Λοιπόν, γιατί είσαι τιμωμένος, ρωτάνε πορεία καθημερινά σχεδόν. Σε βλέπουν έτσι να περπατάς στους διαδρόμους και εμείς αλλάζουμε δρόμο. Εμείς και εντάξει, να τα βρούμε. Αυτό είχαμε. Μυστικό, Γαβρίλα μου. Τώρα έχουμε μυστικά από τον κόσμο που μας παρακολουθεί. Ντροπή. Άντε πέτε μου εμένα και δεν τα πω. Δεν πειράζει, άντε γυμναστείτε. Πάμε να γυμναστούμε με 2 μπουκάλες νερό. Τα χαιρετίσματα μου στην κυρία Νάννα που μας βλέπει. Και να πω ότι πάρα πολλοί κόσμος πρέπει να κάνουμε δικεφάλους. 20 επαναλήψεις στο αριστερό και 20 το δεξί χέρι. Πάμε, Αντώνη μου. Η κυρία Άννα μας βλέπει και πολλές κυρίες μας βλέπουν από το σπίτι. Δεν ήξερα ότι τα κάνουν από το σπίτι, Μιχάλη. Πήγα σε 1-2 τηλεθεάτριες σπίτι τους και έχουν μπουκάλες Γαβρίλα με νερά και τα κάνουνε. Πήραν τηλέφωνο και ζήτησαν από το σπίτι τους.
Και όντως θα κάνουν, δηλαδή ό,τι κάνουμε εδώ, τα κάνουν στο σπίτι τους. Οπότε σας ευχαριστώ που ακολουθείτε τις οδηγίες μου και με εμπιστεύεστε και ακολουθείτε τις διατροφικές και τις θέματα γυμναστικής εδώ στην εκπομπή. Έτσι, εδώ 20 επαναλήψεις στο αριστερό χέρι και 20 στο δεξί για να ματώσουμε και τα δύο χέρια. Μπράβο, Αντώνη. Να πούμε ότι ο Αντώνης σίγουρα θα θέλει περισσότερη επιβάρυνση. Εδώ απευθυνόμαστε στον απλό κόσμο, έτσι. Και ανάλογα θα αυξήσουμε την επιβάρυνση κρατώντας 2 μπουκάλες μεγάλες νερό και όχι μικρές. Εξαρτάται από το ποιον έχουμε μπροστά μας και το τι θέλουμε να επιτύχουμε. Τώρα, θα κάνουμε ανοίγματα, τα λεγόμενα flies προς τα έξω. Τα χέρια θα ανοίξουν προς τα έξω. Κάποιοι για να μας καταλάβουν, εδώ ρε Αντωνή, βλέπουν μπροστά. Εδώ η μπουκάλα να βλέπει προς τα έξω, έτσι, για να μπορεί να ευθυγραμμίσει. Και θα κάνουμε και εδώ 20 επαναλήψεις. Πάμε προς τα πάνω και εδώ 20 επαναλήψεις. Εύκολα λειτουργικά με 2 μπουκάλες νερό. Μπορούμε να αιματώσουμε το σώμα μας από το τίποτα, να λειτουργήσουν οι μυς, έτσι, και να αιματώσουμε σχεδόν όλο το σώμα με 2 μπουκάλες νερό, έξυπνα λειτουργικά, μόνο από το σπίτι μας. Εισπνοή και εκπνοή, και αυτό παίζει ρόλο, κύριε Αντώνη. Εισπνέουμε και εκπνέουμε, σημαντικό ρόλο για να μεταφέρουμε περισσότερο αίμα στις περιοχές που δουλεύουν. Ασκήσεις αυτές τις κάνει και ο Πέτρος ο Κύθκος, είναι ασκήσεις που τις κάνουμε από το σπίτι. Και ξεκουράσω, Αντώνη μου, ας τα κάτω. Θα πάμε τώρα να χτυπήσουμε πρόστια μοίρα. Πρόστιο μοίρα δευτοειδή, οπότε θα πάμε ένα χέρι πάνω, προς τα πάνω και κάτω, Αντώνη. Και αυτό θα το κάνουμε για 20 επαναλήψεις. Έχουμε κάνει κέφαλο, μεσαία μοίρα, πρόστια μοίρα και θα ακολουθήσουμε να κάνουμε σχεδόν όλο το σώμα μόνο με τα μπουκαλάκια. Και εδώ 20 επαναλήψεις. Στο τέλος θα δείξουμε γρήγορα το τι έχουμε κάνει και θα το περάσετε από το σπίτι επί 20 επαναλήψεις. Εισπνοή και εκπνοή, έτσι. Να πούμε ότι σημαντικό ρόλο τώρα το καλοκαίρι που έχουν αρχίσει ζέστες να πίνουμε πάρα πολύ νερό και αυτό βοηθάει. Έτσι. Αντώνη μου, τώρα θα κάνουμε απαγωγή τεφά. Θα χτυπήσουμε τώρα εδώ ψηλά τραπεζοειδή και ξανά μεσαία μοίρα. Πάμε και εδώ 20 επαναλήψεις, Αντώνη μου. Σίγουρα είναι παιχνιδάκι, Γαβρίλα. Ο Αντώνης, να πω ότι ήταν αθλητής του bodybuilding πιο παλιά και έχει αγωνιστεί και σε αγώνες εδώ στο πρωτάθλημα στην Κύπρο. Όχι, Γαβρίλα. Όχι. Δεν έχω πάει ούτε θα πάω. Ο λόγος είναι καθαρά ιδεολογικός. Γιατί? Πιστεύω το σώμα μου δεν θέλω να το διαγωνίζω με κανένα και ούτε να το κρίνει κανείς. Το κρίνει ο κόσμος και όχι οι κριτές. Α, οκ. Συμφωνείς και εσύ. Διαφωνώ με τη διαδικασία. Αντώνη μου, εσύ όμως θέλεις να σε κρίνουν δηλαδή? Να σου το επιβεβαιώνω ότι είσαι Θεός? Ακριβώς. με αυτά τα μπουκαλούθια σήμερα όμως, φίλε, δεν με πείθεις. Ήθελα να έχεις εδώ βαρά και είπαμε των 10 κιλών. Γαβρίλα μου, την άλλη φορά θα φέρουμε τροχούς λάστιχα του αυτοκινήτου. Θα σου πω, εγώ νομίζω τώρα που σε βλέπουν έτσι, αλλάζουν δρόμο που σε βλέπουν κάποιοι που είσαι θυμωμένος και περπατάς στους διαδρόμους, τώρα τα κόφκουν και θα τα λέγουν. Πάμε πιέσεις προς τα πάνω. Και πιέζουμε προς τα πάνω, ακόμη μια άσκηση, πιέσεις προς τα πάνω. Και εδώ εισπνέουμε και εκπνέουμε. Την άλλη φορά θα έρθεις και να δείξετε κοιλιακούς με τον Αντώνη. Θα δείξουμε κοιλιακούς. Ναι. Γερακίες. Λοιπόν, Τίμη μου, στη συνέχεια θα μιλήσουμε για την παιδική παχυσαρκία και θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω την άποψή σου. Θα μας κάνεις παρέα? Ασφαλώς. Εσύ πώς πας με την διατροφή σου? Προσέχεις, Αντώνη μου? Σούβλα, σουβλάκια, γύρω. Αρκετά. Είπα και εγώ. Καθημερινά. Την άλλη φορά δέσμευση θα κάνουμε κοιλιακούς. Εντάξει. Όπως προαναφέραμε, φίλες και φίλοι, θα μιλήσουμε στη συνέχεια για την παιδική παχυσαρκία. Μείνετε στην παρέα μας. Πρώτα όμως ένα διαλυματάκι.
Φαντάσου, λαχταριστά κομμάτια φρούτου σε ένα υπέροχο γιαούρτι, χωρίς ζάχαρη, πλούσια γεύση και 0 λιπαρά. Φάνταζι, με τη φυσική γλυκύτητα της στέβια. Ζήτα, έκανε το γιαούρτι απόλαυση. Από τη Δευτέρα 2 Μαρτίου και καθημερινά στις 3:30 το απόγευμα στο ΡΙΚΑ 1, μια νέα μαγειρική εκπομπή. Μια γνωριμία με την κουζίνα τρίτων χωρών. Ο δημοφιλής σεφ Χρήστος Χριστοδούλου παρέα με υπηκόους τρίτων χωρών μαγειρεύουν παραδοσιακά φαγητά και γλυκά από χώρες μεταναστών που ζουν και εργάζονται στην Κύπρο. Μέσα από την εκπομπή μαθαίνουμε τα ήθη, τα έθιμα και την κουλτούρα των μεταναστών που ζουν ανάμεσά μας. Κουζίνα χωρίς σύνορα, γευσηγνωσία, ψυχαγωγία, πολιτισμός. Από Δευτέρα 2 Μαρτίου και καθημερινά στις 3:30 το απόγευμα από το ΡΙΚΑ 1. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, επιστρέψαμε εδώ στο στούντιο και θα μιλήσουμε για την παιδική παχυσαρκία και θα δώσουμε διατροφικές συμβουλές. Μαζί μας είναι η κλινική διατροφολόγος Μαρία Κουρουζίδου, η οποία μας έχει φέρει κάποιες διαφάνειες. Καλημέρα, Μαρία. Καλημέρα. Μαρία μου, καλημέρα. Μας έχει φέρει κάποιες διαφάνειες όπου δείχνουν ακριβώς τα ποσοστά σήμερα στην Κύπρο. Ναι, μας δείχνουν τα ποσοστά στην Κύπρο, μας δείχνουν και τα ποσοστά στις υπόλοιπες χώρες στην Αμερική. Διαφέρουν πολύ από τα δικά μας τα δεδομένα. Διαφέρουν αρκετά, απλώς σε σύνολο αυτό που έχει σημασία είναι ότι παγκοσμίως υπάρχουν πολλά εκατομμύρια παιδάκια με πρόβλημα σωματικού βάρους, με μια συνεχόμενη αυξανόμενη τάση. Αυτό είναι που είναι ουσιαστικά το πρόβλημα, ότι τώρα υπολογίζονται γύρω στα 22 εκατομμύρια παιδιά προσχολικής ηλικίας να αντιμετωπίζουν πρόβλημα με το σωματικό τους βάρος, ενώ ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας μας προειδοποιεί ότι αν αυτή η τάση συνεχιστεί, μέχρι και το 2025 θα έχουμε 72 εκατομμύρια παιδιά με παιδική παχυσαρκία. Και αυτό έχει άλλες συνέπειες φυσικά. Έχει σοβαρές. Στην Κύπρο έχουν γίνει 2 μελέτες οι οποίες έχουν ερευνήσει τα ποσοστά της παιδικής παχυσαρκίας. Η μία ήταν διετής και η πιο πρόσφατη είναι μια δεκαετής έρευνα στην οποία συμμετείχε η Κύπρος και άλλες 7 ευρωπαϊκές χώρες, όπου φάνηκε ότι υπήρξε μια αύξηση της τάξης του 37% στα παχύσαρκα παιδιά σχολικής ηλικίας και μία αύξηση της τάξης του 23% περίπου σε σχέση με τα υπέρβαρα παιδιά. Αυτό που βλέπουμε στην Κύπρο, το θετικό, είναι ότι στα παιδιά προσχολικής ηλικίας, 2 με 5 ετών, δεν υπάρχει τόσο σοβαρό πρόβλημα, δεν είναι τόσο υψηλό το ποσοστό παχυσαρκίας, οπότε είναι μια ηλικία που τα παιδιά μαθαίνουν τις καινούργιες διατροφικές συνήθειες και μπορούν να τις υιοθετήσουν και στη συνέχεια για να μην αυξηθεί το βάρος τους περαιτέρω. Αυτό σε σχέση με άλλες χώρες ή... Σε σχέση με τις άλλες 8 ευρωπαϊκές χώρες που είχαν λάβει μέρος σε αυτή τη δεκαετή έρευνα, η Κύπρος ήταν η πρώτη τελευταία σε ποσοστά, οπότε ήταν πολύ ενθαρρυντικό, ναι. Σε αντίθεση όμως δυστυχώς με τα παιδιά σχολικής ηλικίας και εφήβους, όπου εκεί παρατηρήσαμε ότι υπήρχε το πιο σοβαρό πρόβλημα. Σε γενικές γραμμές έχουμε 1 στα 3 παιδιά υπέρβαρα ή παχύσαρκα στην Κύπρο. Να πούμε ποια είναι η διαφορά του υπέρβαρου με το παχύσαρκο. Ναι, το σωματικό βάρος των παιδιών αξιολογείται σε εκατοστιαίες θέσεις, οπότε υπολογίζεται ο δείχτης μάζας σώματος του παιδιού, που είναι το βάρος για το ύψος, στη Δευτέρα, και ανάλογα με την θέση τους στην καμπύλη ανάπτυξης αξιολογείται σαν υπέρβαρο ή παχύσαρκο. Το παχύσαρκο παιδί βρίσκεται στην υψηλότερη θέση, στην 94η, ενώ το υπέρβαρο στην 75η. Και τα δύο όμως είναι κάτι το οποίο πρέπει να το πολεμήσουμε, να μην φτάσουν τα παιδιά μας σε αυτά τα σημεία. Τίμη μου, από την εμπειρία σου, εσύ καθημερινά στα γυμναστήρια, τι είναι αυτό που σε ανησυχεί, τι είναι αυτό το οποίο... Εγώ βλέπω ότι οι γονείς αρχίζουν και στέλνουν τα παιδιά τους από πολύ μικρή. Ναι. Μπράβο, κάνουμε καλή δουλειά νομίζω
και σαν μέσα μαζικής ενημέρωσης και σαν συνδέσμοι διατροφολόγων, ιατροί, παιδίατροι. Νομίζω και στο σχολείο γίνεται πάρα πολύ καλή δουλειά. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Όσο αφορά το εκπαιδευτικό μας σύστημα, μπορεί αλλού να έχει κάποιες αδυναμίες, αλλά ως προς αυτή την κατεύθυνση νομίζω ότι γίνεται πολύ καλή δουλειά. Εσύ όμως από τη δική σου την εμπειρία, τι λες? Από τη δική μου εμπειρία λέω ότι όλα ξεκινάνε από τους γονείς. Και στα σχολεία προσφέρουν στα μωρά μήλα και τους εξηγούν ότι πώς πρέπει να τρέφονται και σωστά και όλα. Απλώς όλα σταματάνε στο σπίτι μετά. Δηλαδή αν οι γονείς δεν προσέχουν, και το βλέπω αυτό και από πελάτες μου, αν οι γονείς δεν προσέξουν, δεν θα προσέξουν ούτε και τα παιδιά. Ή ακόμα κάτι άλλο, Γαβρίλα, θα προσέξει μόνο η μητέρα γιατί θέλει να χάσει κιλά, ο πατέρας θα τρώει ό,τι θέλει, θα τρώει και τα παιδιά ό,τι θέλουν. Ή μπορεί να πάμε σε ένα άλλο επικίνδυνο σημείο. Όταν η μαμά κάνει συνεχώς δίαιτες, αν είναι κορίτσια, δεν ξέρω, μπορεί να ισχύει και για τα αγόρια, θα επηρεαστούν μέχρι τέτοιο σημείο που το μυαλουδάκι, το εφηβικό δεν θα το αντιληφθεί καλά και θα πάμε στην ανορεξία, που είναι ακόμα πιο επικίνδυνο. Δημιουργούνται λανθασμένα πρότυπα ουσιαστικά και επειδή οι γονείς είναι τα πρότυπα, πρέπει να λειτουργούν σε συνδυασμό με το παιδί τους. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό αυτό που θέλουμε να μεταφέρουμε στο παιδί μας, την ιδέα της σωστής διατροφής, την απόκτηση υγιεινών διατροφικών συνηθιών, πρέπει πρώτα να τις εφαρμόζουν οι γονείς για να μπορέσει και το παιδάκι να το θεωρήσει σαν πρότυπο. Και στην γυμναστική και στην διατροφή. Αν εμείς θέλουμε να μάθει να γυμνάζεται, δεν μπορούμε να βλέπουμε 4-5 ώρες τηλεόραση την ημέρα και να έχουμε την απέτηση να μην το κάνει το παιδί μας αυτό. Πάμε να μάθουμε και για τους λόγους και τους παράγοντες που οδηγούν στην παχυσαρκία. Μπορεί να προκαλέσουν. Δυστυχώς είναι ένα αρκετά πολύπλοκο πρόβλημα η παιδική παχυσαρκία, καθώς οι έρευνες μας δείχνουν ότι υπάρχει πιθανότητα αυτός ο προγραμματισμός ουσιαστικά του αυξημένου σωματικού βάρους να ξεκινήσει και κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Οπότε έρχεται η διατροφή της εγκύου να παίζει καθοριστικό ρόλο στο σωματικό βάρος του παιδιού στη σχολική ηλικία και η διατροφή της κοπέλας πριν να μείνει έγκυος, καθώς όταν υπάρχει ένα υγιές βάρος πριν από την εγκυμοσύνη, τότε υπάρχει μειωμένη πιθανότητα. Περίμενε να το διαχωρίσουμε. Εσύ μιλάς για βάρος ή για διατροφή? Επειδή υπάρχουν και οι γυναίκες, οι άντρες, οι οποίοι είναι πιο τυχεροί από τους υπόλοιπους που τρώνε ό,τι θέλουν και κιλά δεν βάζουν. Και εκεί δεν μιλάμε για περιττό βάρος, αλλά μπορεί η διατροφή να μην είναι καλή. Για τι πράγμα μιλάμε? Για πριν από την εγκυμοσύνη, η ισορροπημένη διατροφή σε συνδυασμό με ένα υγιές σωματικό βάρος, δηλαδή ένα φυσιολογικό δίχτυμα σώματος στη γυναίκα, θα εξασφαλίσει τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά στο σώμα της, έτσι ώστε να ξεκινήσει και να αναπτυχθεί η ανάπτυξη του εμβρίου. Μετά όμως, κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, το κάπνισμα, η ελλειπής διατροφή, η κακή διατροφή, αυτό που λες, οι απότομες, οι αλλαγές στη διατροφή, η μη πρόσληψη φρούτων και λαχανικών που μας εφοδιάζουν με βιταμίνες, αυτό μπορεί να αποτελέσει ένα επιπλέον πρόβλημα. Άλλοι παράγοντες είναι οι κοινωνικοί παράγοντες, για περιβάλλον του σχολείου μπορεί να επηρεάσει τη διατροφή του παιδιού, παράγοντες εννοείται κληρονομικότητας, καθώς ένα παιδάκι που έχει ένα παχύσαρκο γονέα έχει 50% περισσότερη πιθανότητα να εμφανίσει αυξημένο σωματικό βάρος. Όταν είναι και οι δύο γονείς, τότε αυτή η πιθανότητα ανεβαίνει μέχρι και στο 80%. Ναι, αλλά είπες ότι αυτό εμφανίζεται κατά τη σχολική περίοδο. Δηλαδή το παιδί θα γεννηθεί ούτως ή άλλως παχύσαρκο. Υπάρχουν περιπτώσεις που το βάρος του νεογνού είναι φυσιολογικό, όμως στη συνέχεια κατά την ανάπτυξή του μπορεί να εμφανιστεί αύξηση του βάρους του αν υπάρχουν άλλοι παράγοντες πριν. Αν η μητέρα δεν πρόσεχε κατά την περίοδο του εμβρίου μέχρι 1 χρονού, το έχω διαβάσει σε έρευνα, τα λιποκύτταρα του παιδιού αυξάνονται και θα έχει πρόβλημα μια ζωή. Δηλαδή, καλά είναι και οι έγκυοι να εμπιστεύονται τους διατροφολόγους και να πηγαίνουν για να βελτιώσουν και την υγεία τους. Και να μην τρώνε για δύο. Ακριβώς. Είναι ωραίο κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης η γυναίκα να απολαμβάνει όλα αυτές τις αναλλαγές στην διάθεση και στην όρεξη της, αλλά να μην το παρακάνουμε επειδή είναι και δύσκολο μετά να απαλλαχτεί από τα περιττά κιλά, αλλά το κυριότερο είναι ότι δεν κάνει καλό στο παιδάκι της. Τι μου θέλεις να προσθέσεις κάτι? Σχετικά με τους έγκυους και τη διατροφολόγο και τα παιδάκια.
έχοντας εμπειρία μία-δύο πελάτησες μου, προσέχοντας το φαγητό τους, με τη διατροφολόγο τους, δεν έχουν βάλει κιλά και τα έχουν χάσει πολύ γρήγορα. Έχουν γεννήσει σε ένα μήνα, είχαν επανέλθει καθόλου. Έλα, ένα μήνα. Σε ένα μήνα να πούμε για τη Μενεγκάκη, την έχω δει, παιδιά, η γυναίκα είναι θεά. Σε ένα μήνα επέστρεψε, νομίζω 40 μέρες, και έχει ένα σώμα που θα το ζήλευαν πολλές χωρίς να έχουν γεννήσει 4 παιδιά. Πραγματικά είναι εντυπωσιακή. Δυστυχώς μας πιέζει ο χρόνος, δεν ξέρω, έχουμε χρόνο να τελειώσουμε με τις διαφάνειες και με το θέμα να το ολοκληρώσει? Για τις συνέπειες, τι θα γίνει αν δεν το προσέξουμε? Οι συνέπειες μπορούν να αφορούν σχεδόν όλα τα συστήματα υγείας, από το αναπνευστικό, καθώς υπάρχουν δυσκολίες στην αναπνοή σε ένα παιδί που είναι παχύσαρκο, μυοσκελετικό σύστημα το οποίο επηρεάζεται λόγω των αρθρώσεων. Οι αρθρώσεις ουσιαστικά επηρεάζονται λόγω του αυξημένου σωματικού βάρους. Προβλήματα με διαβήτη, ινσουλίνο αντίσταση μπορεί να εμφανιστούν. Αυτό είναι κάτι που μπορεί να αφορούσε παλαιότερα τους ενήλικες. Πλέον όμως δυστυχώς πολλά παιδιά λόγω του βάρους τους μπορούν να εμφανίσουν διαβήτη τύπου 2 ή ινσουλίνο αντίσταση. Και επίσης πολύ σημαντικό είναι να πούμε και για την ψυχολογία των παιδιών αυτών, τα οποία έχουν χαμηλή αυτοεκτίμηση, χαμηλή αυτοπεποίθηση. Bullying στο σχολείο. Ακριβώς λόγω του αυξημένου σωματικού βάρους. Οπότε υπάρχουν πολλοί τρόποι με τους οποίους μπορούμε να βοηθήσουμε το παιδί μας. Απλώς. Λύσεις στο πρόβλημα, να δώσουμε και λύσεις στο πρόβλημα. Το παιδί μπορεί να ξεκινήσει να μαθαίνει και αυτό που γίνεται ήδη στα σχολεία, να μαθαίνει την πυραμίδα διατροφής, καθώς αυτός είναι ένας πολύ ωραίος τρόπος έτσι οπτικά να συνειδητοποιήσει τη συχνότητα με την οποία πρέπει να καταναλώνει το κάθε τρόφιμο. Το νερό είναι πάρα πολύ σημαντικό, αφού η ενυδάτωση φάνηκε να είναι ένας από τους λόγους του αυξημένου σωματικού βάρους στην Κύπρο. Ο ελλειπής ύπνος επίσης, χρειάζονται 11 με 13 ώρες ύπνου στα παιδάκια 2 με 5 ετών, ενώ στα παιδιά σχολικής ηλικίας 8 με 10 ώρες την ημέρα συστήνονται καθημερινά. Και όταν δεν κοιμούνται τα παιδιά τρώνε. Και τρώνε και δεν ξεκουράζεται ικανοποιητικά το σώμα τους. Αυτό έχει συσχετιστεί με μειωμένο μεταβολικό ρυθμό ουσιαστικά, μεταβολισμό. Αυξημένη κατανάλωση φρούτων και λαχανικών κυρίως στα ενδιάμεσα και ανταλλαγή των ενδιάμεσων των πιο λιπαρών σνακ με πιο υγιεινές επιλογές. Εννοείται αποφυγή αναψυκτικών και γλυκών, ουσιαστικά να θέτουμε όρια σε αυτά τα σνακ, δεν απαγορεύονται, απλώς τα αποφεύγουμε σε καθημερινή κατανάλωση. Μείωση της καθιστικής ζωής, καθώς στα παιδιά έχει τεράστια σημασία η άσκηση, κάτι που δεν βλέπουμε πολύ δυστυχώς στην Κύπρο. Προσπαθούν τα παιδιά να ξεκινήσουν να γυμνάζονται, αλλά λόγω φορτωμένου προγράμματος με φροντιστήρια, με πολλά μαθήματα λόγω τους. Εξωσχολικές δραστηριότητες, δεν μπορούν τα παιδάκια να. Δυστυχώς. Πάμε ακόμα μια τελευταία συμβουλή για τους γονείς. Για τους γονείς, αυτό που έχουμε πει πριν, οι γονείς να λειτουργούν σαν πρότυπα. Τις συνήθειες τις οποίες θέλουν να υιοθετήσουν τα παιδιά τους, θα πρέπει να έχουν την υπομονή να τις επαναλαμβάνουν, μπορεί και 10 φορές. Δηλαδή, αν θέλουμε το παιδάκι μας να μάθει να τρώει σαλάτα με το μεσημεριανό, μπορεί αυτό να μας πάρει πάρα πολύ χρόνο. Πρέπει δυστυχώς να έχουμε την υπομονή να επιμένουμε. Να φροντίζουμε φυσικά το πρωινό, το οποίο έχει συσχετιστεί σε πολλές έρευνες με μείωση του σωματικού βάρους. Πολύ σημαντικό είναι και ο θυλασμός, κάτι που δεν σας είπα πριν, καθώς τα παιδάκια τα οποία θυλάζουν μέχρι και 6 μήνες έχει φανεί ότι είχαν ένα υγιές σωματικό βάρος σε αντίθεση με τα παιδιά τα οποία δεν θυλάζουν. Είναι και αυτός ένας παράγοντες, από τους παράγοντες, ναι. Και τέλος είναι καλά να ενημερώνονται και οι γονείς και οι δασκάλοι και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και από τους συνδέσμους που υπάρχουν όσον αφορά την διατροφή. Και να επισκέφτονται και το γυμναστήριο. Για τον γυμναστή, εννοείται. Πολύ σημαντική δραστηριότητα. Ο γιος μου ακολουθεί. Τρώει τις ριζοκοφρέτες μου. 6. Τρώει τις ριζοκοφρέτες μου, τρώει ρύζι, τις σαλάτες του. Υπάρχουν πολλά μάνα μου, θες να τα κάνεις στο παιδί. Εντάξει, θα φάει το παγωτό του. Είναι παιδάκι, αλλά όχι κάθε μέρα. Προσπαθεί να ακολουθεί. Ναι. Έτσι. Αρχίζει και έτσι ακολουθεί. Είναι τόσο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. πολύ, Μαρία, για την. Καλό υπόλοιπο. Εμείς θα πάμε να συναντήσουμε την κυρία Νίκη μας, η οποία έχει ετοιμάσει και σήμερα. Έλα να σε δούμε, υπερπαραγωγή. Κυρία μου, με τα μπουά σου. Και εδώ έχουμε τα βαζάκια μας. Τι κάνεις, πώς είσαι? Καλά, ευχαριστώ εσείς. Κούκλα. Μιλούσατε για την παχυσαρκία. Ναι. Έχεις άποψη? Ναι. Το φερμουάρ το βράδυ θα το βάλουμε και δεν μην τρώμε το βράδυ. Όχι, το φόρεμα στο στόμα. Στο στόμα, φερμουάρ. Εσύ πώς κρατιέσαι τόσα χρόνια? Φερμουάρ, αυτό σου λέω. Ναι, το ζυπ.
Μετά από ποια ώρα, ας πούμε, ζυπ? 9 η ώρα να κοιμάσαι, 7 να τρως. Μέχρι τις 7. 9 η ώρα κοιμάσαι? Βεβαίως. Εντάξει, κυρία Νίκη, είμαι λίγο νωρίς. Υπάρχει διατήρηση. Πάμε να δούμε τα φορέματα. Επειδή μετά θα τραγουδήσω με τη Σόφη μας. Η Σόφη είναι εδώ με τον κύριο Λεώτιο. Πάμε να δούμε. Θα συγκινηθεί οποιαδήποτε γυναίκα. Γιατί πραγματικά είναι πολύ unique τα φορέματα. Πάρα πολύ unique. Πάμε να συγκινηθούμε όλες μαζί, κυρίες μου. Λοιπόν, έχουμε το λευκό το οποίο θα είναι φέτος. Βρε, το πλισέ είναι πάρα πολύ. Μάλιστα. Αυτό μπορεί να το βάλεις και φόρεμα, έτσι. Το βάλεις και πάνω, έτσι. Τράπλες. Και μπορεί να βάλεις και την μπλούζα από πάνω. Λοιπόν, φέτος θα φερθούν πάρα πολύ τα μακριά. Ναι, να πούμε τι χαρίζουμε για να μας πάρουν τηλέφωνο οι κυρίες. 50 ευρώ σε voucher, σε δωροκουπόνι. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραίο. 50 ευρώ σε δωροεπιταγή κερδίζετε σήμερα, κυρίες μου, από το κατάστημα το οποίο φιλοξενούμε σήμερα. Πάρτε μας το 77-77-10-88 για να το διεκδικήσετε τώρα. Λοιπόν, κοίτα, ωραίο. Πολύ ωραίο. Μα τι είναι αυτό, μετάξι? Ναι, είδες τι όμορφα φορέματα. Και τι ωραίο υφάσμα. Δροσερότατο. Μόνο εσύ μπορεί να κάνεις τέτοιες επιλογές. Βέβαια. Τι, χρόνια είναι αυτά στη μόδα, αγάπη μου, χρόνια. Είπαμε. Λοιπόν, κάποια πράγματα θα έχεις και είναι. Ναι. Λοιπόν, αυτή η μπλούζα είναι φόρεμα. Μπλούζα φόρεμα. Που είναι πάρα πολύ ωραίο. Το χρώμα είναι πάρα πολύ όμορφο. Πάρα πολύ ωραίο. Καλύπτει τις ατέλειες. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Βλέπεις, και είναι αυτό το, πώς το λένε? Το δροσερό. Το οποίο ούτε τσαλακώνεται. Όχι, τίποτα. Είναι και για ταξίδι είναι ό,τι πρέπει, έτσι. Για όλες τις ώρες. Μπράβο, κυρία Νίκη. Για ταξίδι να πάμε στην Πεντέλη και να τα φορέσουμε όλα αυτά. Εσύ εκεί, Πεντέλη. Εκεί. Λοιπόν, αυτό είναι animal print, διαχρονικό. Ναι, σορτάκι. Το οποίο μπορεί να φορεθεί με την μπλούζα. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό. Και έχουμε το φόρεμα το οποίο είναι για σένα αυτό, γιατί είναι πολύ. Μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι, το ξέρω. Είναι και λεπτό. Το κόκκινο θα είναι πολύ εντυπωσιακό. Σου λέω, είναι πάρα πολύ unique αυτά. Πάμε τώρα στα μάξι. Λοιπόν, μάξι φέτος απαραίτητο για κάθε γυναικεία κασταρόμπα, παιδιά. Ναι. Για κάθε γυναικεία κασταρόμπα. Είναι πολύ θηλυκιά η μόδα φέτος και μου αρέσει πάρα πολύ γιατί το μάξι είναι πάρα πολύ ωραίο. Wow. Πάρα πολύ ωραίο. Έτσι, Πράγματι, wow. Κυρίες μου, παίρνετε στο 77-77-10-88. Λοιπόν, αυτό δεμένο με δαντέλα. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Τι ωραίο χρώμα. Το ροζέ. Πες μου τι ροζέ. Είναι το peach. Το peach. Το σωμό που λέμε, έτσι, ναι. Πάρα πολύ ωραίο. Τέλειο. Το κλος, το οποίο πάλι καλύπτει. Βλέπεις, είναι για κάθε σωματότυπο γυναίκας. Το blue sax. Ένα υπέροχο blue sax. Ναι. Πάρα πολύ. Είναι ωραίο και για αποφύτιση. Τώρα τα κορίτσια πηγαίνουν εκεί και ζητάνε για αποφύτιση φορέματα. Να, αυτά είναι ό,τι πρέπει, έτσι. Να δούμε και το πίσω. Και το πίσω είναι μια αποκαλυπτική πλάτη. Ναι. Πάρα πολύ σεξι θα είναι αυτό. Ωραία, το φόρεμα. Ναι. Λοιπόν, να, ένα πολύ όμορφο. Πάρα πολύ όμορφο φόρεμα. Αυτό θα είναι πολύ εντυπωσιακό. Πολύ εντυπωσιακό. Μα είναι όλα εντυπωσιακά. Σου λέω, όλα είναι. Και είναι πλισέ πάλι. Σολέι λέγεται η πλισέ. Πώς το λέμε? Πλισέ. Σολέι πρέπει να είναι στα γαλλικά, επειδή μοιάζαν σε ακτίνες του ήλιου. Μάλιστα. Πρέπει. Τρέζολι. Το γαλλικό μου μίλησε. Πάμε σε άλλο πλισέ σολέι. Ναι. Ωραίο χρώμα, έτσι. Ναι. Σου λέω, είναι πολύ unique, πολύ unique τα φορέματα. Και ένα υπέροχο φούξια, έτσι τα κλείσουμε σήμερα με το φούξια. Και κλείνουμε με το φούξια. Και φυσικά κλείνουμε και με το πουά που φοράω εγώ. Ναι, είναι από την ίδια μπουτίκ. Βεβαίως. Πολύ ωραία. Για την μπουτίκ μας, ό,τι θέλετε να μάθετε, κυρίες και κύριοι, στο τηλεφωνικό μας κέντρο να απευθυνθείτε για διεύθυνση και λεπτομέρειες άλλες, ό,τι σε τηλέφωνα. Λοιπόν, επειδή μας περιμένει και η Σόφη να τραγουδήσουμε, έτσι. Ναι, εσύ θα χορέψεις σήμερα. Ναι, και θα χορέψω και θα τραγουδήσουμε. Και θα τραγουδήσουμε. Θέλετε από το 1 μέχρι να το χαρίσουμε τώρα το δωράκι? Ναι. 1 μέχρι. Τώρα, γρήγορα, αργούμε. 8, δώσουμε ένα αριθμό. Το 8. 8. Ποια είναι η τυχερή μας? Η Αστέρο Κουρσάρι. Αστέρο μου, συγχαρητήρια. Θα γίνει Αστέρο. Είσαι Αστέρι, θα γίνεις 2 φορές Αστέρι. Πάμε σε διαφήμιση και επιστρέφουμε με μουσική και τραγούδι. Μείνετε μαζί μας. Καλή σας μέρα, δωροθέτες. Το Επίλεκτον. Το μαγαζί που αγαπά τα όμορφα σπίτια. Ενίκο Δημιουργίες. Proud Boutique. Ρούχα σε μεγάλα μεγέθη. Ρολόγια Tom Carter.
I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing. Αν καλλιεργούσες εσύ τα λαχανικά για το μωρό σου, δεν θα χρησιμοποιούσες καμιά χημική ουσία. Θα καθάριζες μόνος σου ακόμη και το πιο μικρό χορταράκι και θα διάλεγες σίγουρα μόνο τα καλύτερα. Αυτό ακριβώς κάνουμε και εμείς ως οικογενειακή επιχείρηση, με πάνω από 50 χρόνια εμπειρία στις οργανικές καλλιέργειες. HIP. Οργανική ποιότητα που μεγαλώνει γενιές. Για ό,τι πολυτιμότερο στη ζωή. Dafür stehen wir mit unserem Namen. Μισός εντέτος και τάραξες τη ζωή μου σαν ήμουν μια χαρά. Έχω το ίδιο σημάδι. Δεν μπορείτε να πει τούτο. Είσαι τούτος που θα ακούμε. Δεν το γυρίζει η γλώσσα σου. Είναι αλήθεια, είναι αλήθεια. Φορώ. Ελυπήθης με πλάστημα. Δεν τα πας στις εκκλήσεις, δεν τα γίνει. Λίγο να λείψα να πτέσουμε από τον γκρεμό. Ποιον γκρεμόν, είναι πολλά η Αθηνά. Στέτσιμο περασμένο. Και θέλετε να με μαντατέψετε στους αυτίδες. Πρωτοκλή, απλώνεις το χέρι σου σε αυτόν πρέπει. Και ποιος το λέει τούτο, εγώ ρε! Πάρε να ρε κάνει ρε! Παναγία μου, μα καρτά μου φορώ. Απολάτε με! Απολάτε με! Κάτω μου ζωή! Τη μετάδοση της σειράς σας προσφέρει το Dove Intense Repair. Τα ταλαιπωρημένα μαλλιά έχουν χάσει πολύτιμη κερατίνη και το εσωτερικό τους μπορεί να μοιάζει σαν αυτή τη στήλη, γεμάτο κενά. Το νέο Dove Intensive Repair είναι διαφορετικό. Επανορθώνει τη δομή της τρίχας σε κυταρικό επίπεδο και έτσι αναδομεί τα μαλλιά σε μόλις 2 εβδομάδες. Για όμορφα, λία μαλλιά. Νέο Dove Intensive Repair. Γκολφ και θέαμα. Δευτέρα 25 Μαΐου, 10 το βράδυ, ΡΙΚ 1. Η πορεία προς τον τίτλο. Φιλοξενούμενοι δύο ποδοσφαιριστές που άφησαν τη σφραγίδα τους στην ένδοξη ιστορία του ΑΠΟΕΛ. Ο Τάκης Αντωνίου και ο Πετράκης Χαριθωμάς. Μία ανάλυση του πρωταθλήματος. Οι καλύτεροι ποδοσφαιριστές, τα καλύτερα τέρματα, οι καλύτερες αποκρούσεις. Γκολφ και θέαμα. Δευτέρα, 10 το βράδυ, ΡΙΚ 1. Την εκπομπή σας προσφέρει το Πανεπιστήμιο Euclid Cyprus. University of Central Lancashire Cyprus. Education for life. Η ώρα της στέψης πλησιάζει στο Εθνικό Στάδιο Βαρσοβίας. Η κάτοχος του Europa League Σεβίλη με στόχο το 4ο Ευρωπαϊκό Αστέρι. Απέναντι της η εξαιρετική Τνίπρο, έκπληξη της διοργάνωσης, θέλοντας να γράψει την πιο χρυσή σελίδα στην ιστορία της. Εμπιά, Βιδάλ και Μπάκα απέναντι στους Κονομπλιάνκα, Ντάγκλας και Μπόικο. Τνίπρο Σεβίλη, τελικός Europa League, Τετάρτη 27 Μαΐου 9 και 45 το βράδυ, αποκλειστικά σε RIK 2 και RIK HD. Ο Φούρπος που να αγοράζει ο Καλλίνικος, δεν πρέπει να χάνει αγώνα. Τα έβραμε και πανί, για να ράψουμε τα παντελονούθκια. Οι βράτζες του παππού μου κοστεί για θύμιον. Είναι άλλον να ακούσω κόμμα για τούτην την ομάδα. Παναγία μου κοστεί βάστες πίσω πριν εμπιέσω η μάνα μου, ρε. Να ξέρεις πως εγιώ. Βήμα-βήμα είπαμε Μουχτάρια. Έβαλα σκάλα και πελέτησα μες στην αυλή της.
Κόρη έκαμες έτσι πράγμα και να τραβήκες. Πέσε να κοιμηθούμε. Ούσου και σκέφτομαι, Χαρίτο. Καταστρώνω το σχέδιο μου και θέλω να κάνω λάθος. Ποιος δεν που πια γύρι πάλι. Το κόκκινο χαλί του Φιλίπ Σατριέ είναι έτοιμο και φέτος να ζήσει μοναδικές στιγμές. Οι κορυφαίοι ταινίστες της εφηλίου είναι στο Παρίσι και αναζητούν τη διάκριση στο δεύτερο Grand Slam της σεζόν. Η ημιτελική και η τελική του ιστορικού τουρνουά της γαλλικής πρωτεύουσας σε απευθείας μεταδόσεις από το ΡΙΚ. Την 5η 4 Ιουνίου στις 4 το απόγευμα η ημιτελική γυναικών. Την Παρασκευή 5 Ιουνίου στις 2 μετά το μεσημέρι η ημιτελική αντρών. Το Σάββατο 6 Ιουνίου στις 4 το απόγευμα ο τελικός των γυναικών. Την Κυριακή 7 Ιουνίου στις 4 ο μεγάλος τελικός στους άντρες. Ρολάν Γκαρός 2015 στο RIC HD και στο RIC 2. Η εντολή του διοικητή ήταν πυροβολήστε για να σκοτώσετε. Όταν σε πυροβολούν, είναι δικαίωμά σου να πυροβολήσεις και εσύ εναντίον των στόχων. Από το αεροπλάνο άρχισαν να κατεβαίνουν κομμάντος οι οποίοι ακροβολίζονται στο διάβλο και άρχισαν να ρίχνουν πυροβολισμούς κατά ρηπάς. Η μάχη διήρκησε περίπου 20 λεπτά. Είχαν πάρα πολλές απώλειες. Εκ των υστέρων μάθαμε ότι ήταν 17 νεκροί και 15 τραυματίες. De tutto bien nice, vamos a hacerlo twice. De una vez sabe inteligente más no más. La forma que me mire su vestido bien nice hace sentirme frío como si fuera. Ey, ven acá, no perdas el tiempo, aprovecha el momento y tranquila, déjate llevar, échate pa' acá, dale vamos ya que llegaron los kilas. Tranquila, dale baby, dale que tú no haces fila. Βρε Tranquila, dale baby que tú eres la que más domina. Impresionante, demasiado elegante, vamos a hacerlo más que brille como un diamante. Tú estás bien nice, vamos a hacerlo twice. De una vez sabe inteligente más no más. Ντομάτε, έχουμε και μαλλιτάρια.
Rachel McAdams, Pierce Brosnan, Chris Cooper, Patricia Clarkson στη ρομαντική αστυνομική ταινία της Ira Sachs «Έγκαμος βίος». Ένα γοητευτικό τρίγωνο που κρύβει πάθος, μυστήριο και προδοσία. And much more to come. That stuff can be dangerous. No, thank you. Sir, you do need to pay. Pardon me. Τι σκέφτεται πραγματικά ο άνθρωπος που κοιμάται δίπλα σου, πόσο καλά γνωρίζεις τον καλύτερο σου φίλο, πόσο εμπιστεύεσαι το σύζυγό σου. Έγκαμος βίος, Δευτέρα 25 Μαΐου στις 9 το βράδυ, στο ΡΙΚ 2. Lots and much more to come. Μια ομάδα νεοσύλλεκτων θέλει να αποφύγει το στρατό. Τα σκάνδαλα και οι απαλλαγές φαντάρων όμως τους καταστρέφουν τα σχέδια. Αποτέλεσμα να βρεθούν να υπηρετούν σαν βοηθητικοί σε ένα ακριτικό νησί και σε μια μονάδα λοκατζίδων. Καψόνια και κωμικοτραγικές καταστάσεις είναι στην ημερησία διάταξη. Και όλα αυτά τη στιγμή που ο εχθρός καραδοκεί. Ι4, Λούφα και απαλλαγή. Με τους Κώστα Φραγκολιά, Θανάση Τσαλταμπάση, Στάθη Παναγιωτίδη, Χάρη Μαυρουδή, Μαρία Κορινθίου, Ιζαμπέλα Κογεβίνα, Πέτρο Λαγούτη, Γιώργο Κιμούλη, Μάνο Γαβρά. Ι4, Λούφα και απαλλαγή. Σάββατο 30 Μαΐου στις 11 και 10 το βράδυ στο ΡΙΚ 2. Σου έχω αγορασμένα μαργαριτάρια στο βυθό που είναι κρυμμένα πάνω στον άσπρο σου λαιμό να τα φορέσεις, γιατί μ' αρέσεις κούκλα μου, πολύ μ' αρέσεις. Κι αν είσαι εσύ γυναίκα στατή και ψεύτερα, κι αν έχεις γίνει της καρδιάς μου τώρα η κλέφτερα, τα ωραιότερα θα σου πω αγορασμένα μαργαριτάρια στο βυθό που είναι κρυμμένα. Κι αν είσαι εσύ γυναίκα έξυπνη και ωραία, δεύτα πτυχία και πατέρα εισαγγελέα, μάθε να ξέρεις στη ζωή ο κερδισμένος είναι ο άντρας σου από μόνος του φτιαγμένος. Κι αν είσαι εσύ γυναίκα σαφή και ψεύτερα, κι αν έχεις γίνει της καρδιάς μου τώρα η κλέφτρα, τα ωραιότερα θα σου πω αγορασμένα μαργαριτάρια στο βυθό που είναι κρυμμένα. Τις αμαρτίες τις δικές μου αν χρειαστεί να τις μετρήσω,
τα 10 δάχτυλά μου, μόνο τα 5 θα κρατήσω. Μα το δικό σου αμάρτημα του κόσμου όλα τα δάχτυλα, μα το δικό σου αμάρτημα του κόσμου όλα τα δάχτυλα. Τώρα το δίκαιο σου γυρεύεις μες στο πιωτό και μες στη ζαλή, κι όλο μετράς στα δάχτυλα σου τις αμαρτίες που έχω κάνει. Μα το δικό σου αμάρτημα του κόσμου όλα τα δάχτυλα, μα το δικό σου αμάρτημα του κόσμου όλα τα δάχτυλα. Βρέχει πάλι απόψε στη μικρή τη γειτονιά, κι όμως στη δική σου τη γωνιά είναι τσεστά. Έχεις λησμονήσει την αγάπη την παλιά. Βρέχει πάλι απόψε στη μικρή τη γειτονιά, κάποιος περνάει απ' το σπίτι σου μπροστά, στέκει και κλαίει στη γωνιά. Έχεις το στήθος της αγάπης στη φωτιά, στα χείλη του η παγωνιά. Έλαμπες σαν άστρο στη μικρή σου την αυλή, κι ήσουν για τα αγόρια μια ολογλύκια πληγή. Τώρα το σκοτάδι πέφτει αργά στη γειτονιά, έχεις λησμονήσει την αγάπη την παλιά. Κάποιος περνάει απ' το σπίτι σου μπροστά, στέκει και κλαίει στη γωνιά. Έχεις το στήθος της αγάπης στη φωτιά, σαν χείλη του η παγωνιά. Βρε είχα μια αγάπη, αχ καρδούλα μου, που μοιάζε συννεφάκι, συννεφούλα μου. Σαν συννεφάκι φεύγει ξαναγυρνάει, μ' αγαπάει τη μια την άλλη με ξεχνάει. Και ένα βράδυ, αχ καρδούλα μου, διώχνω ξαφνικά τη συννεφούλα μου. Δεν αντέχω άλλο πια να με γελάει, μ' αγαπάει τη μια την άλλη με ξεχνάει. Και έρχεται ο Απρίλης, αχ καρδούλα μου, βρένα κι ο Μάης, συννεφούλα μου. Δίχως τραγούδι και φιλί,
Μα δεν είναι άνοιξη φέτος αυτή. Συνεφούλα να γυρίσεις σου ζητώ και τριγύρνα μ' όσους θέλεις κάθε βράδυ. Δεν αντέχω άλλο να είμαι μοναχός. Μ' αγαπάει τη μια κι ας με ξεχνάει την άλλη. Καλημέρα. Λεόντιος Λαντή, καλή σας μέρα φίλοι αγαπημένοι και καλή. Καλή σας μέρα, καλώς σας βρήκαμε. Καλημέρα παιδιά. Περιττό να το πω, αλλά είσαστε υπέροχοι. Προσπαθούμε. Λοιπόν, πού είστε, πού σας απολαμβάνουμε? Τον νεαρό από εκεί, κυρία Λεόντιε. Όσο πάει μικραίνει. Ακριβώς το έλεγα. Δηλαδή, αντί η δουλειά της νύχτας να σε ξέρεις, να τρώει τον αφέντη. Η δουλειά γενικά το τρώει τον αφέντη. Αλλά εσύ νεώνεις, δεν ξέρω τι σου δίνει δύναμη. Το ότι διασκεδάζει μαζί σας ο κόσμος, με το ότι με το τραγούδι ξεχνάς ό,τι σκουτούρα υπάρχει στο μυαλό μας. Ένας λόγος εντός. Η καλή διάθεση, η καλή ζωή. Ωραία. Καλή ζωή, Όχι καταχρήσεις. Μπράβο κύριε Λαντία. Ναι, ξέρεις, το τσιγάρο, το ξενύχτη. Τα τσιγάρα, τα ποτά και τα ξενύχτια έχουν κλείσει και τραγούδι. Ναι, γράψαν και τραγούδι για να το τονίσουν αυτό. Αλλά δεν πρέπει να κάνεις πολλά παραπλήσια. Ποτέ σου δεν κάπνισες? Καλό. Έχω σταματήσει το τσιγάρο εδώ και 26 χρόνια. 26 χρόνια, μπράβο, είσαι παράδειγμα, μπράβο. Κυρία Νίκη, κάτι θέλω να ρωτήσω τα παιδιά. Θα είσαστε μέσα ή θα βγείτε έξω, στην αυλή, την ωραία την αυλή? Ήδη έχουμε έτοιμη για την αυλή. Όποιοι θέλουν μπορούν να κάτσουν έξω στην αυλή, όποιοι θέλουν μέσα, μέχρι να βγούμε. Γιατί είδα τα φαναράκια προχθές και ήταν πολύ ωραία. Ναι, είναι έτοιμα. Λοιπόν, πού σας βρίσκουμε, να μας πείτε πάλι? Στον Ζυγό, τον οποίο έχει μεταφερθεί τώρα στο Στρόβολο. Ναι. Και τώρα και στην αυλή σας. Με τα φαναράκια, με μεζεδάκια, ωραίο αυτό. Με το φουρνί μας, το αυτό μας. Πολύ ωραία. Λοιπόν, περισσότερα για τους φιλοξενούμενους μας, ό,τι σας ενδιαφέρει, το έχουμε πει, να παίρνετε στο τηλεφωνικό μας κέντρο 77-77-1088. Εδώ θα σας αποχαιρετήσουμε για σήμερα. Κυρία Νίκη, με ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Λεόντιε μου, Σοφή μου, ευχαριστούμε. Τα κλείσουμε μαζί σας. Ωραία τραγούδια, ωραία διάθεση και ωραίοι άνθρωποι πάνω απ' όλα γύρω μας. Καλή σας μέρα! Ραντεβού πάλι αύριο το πρωί. Βοριάς είναι η αγάπη σου και ποιος θα με γλιτώσει? Βοριάς φύσαει τα χείλη σου και τα έχω πελαγώσει. Με αγαπάς, σε αγαπώ, στο μαύρο κύμα πάνω, με το βοριά σαν να ζητώ, με το βοριά σε κάνω. Στην πλώρη σου δώσα φιλί, στην πλήμνη τη ζωή μου, την πλήμνη πήρες και φύγες και χάσα τη ζωή μου. Σε αγαπάς, σε αγαπώ, στο μαύρο κύμα πάνω, με
περαστικά και πήρα μια μπεμπέκα μαριόλα για γυναίκα και πήρα μια μπεμπέκα μαριόλα για γυναίκα. Στο γαμονίκι να σου να δεις καλά παλίκι, σαν να ήμουν υπόδικος και περιμένω δίκη, σαν να ήμουν υπόδικος και περιμένω δίκη. Οπα! Ένα όμορφο αμάξι με δυο άλογα να μου φέρετε τα μάτια μου σαν κλείσω, το ντονιά με τα στραβά και τα παράλογα. Καβαλάρεις μια βραδιά να σε ριανίσω, το ένα τάλογο να είναι άσπρο όπως τα όνειρα που έκανα παιδί, το άλλο τάλογο να είναι μαύρο σαν τη δική μου την κατάλληλη ζωή. Όπα! Να χτυπώ το καμουτσίκι μου το απονό, σαν της μοίρας μου τα βάστακτα χαστούκια, και να ακούγεται τη νύχτα σαν παραπονό, σαν πενιάρι πιτερή από κουζούκια, το ένα τάλογο να είναι άσπρο όπως τα όνειρα που έκανα παιδί, το άλλο τάλογο να είναι μαύρο σαν τη μικρή μου την κατάμαυρη ζωή. Από μέρα σε μέρα, Δευτέρα με Παρασκευή από τις 12 το μεσημέρι μέχρι τις 3 στο Weekend. Η ολοκληρωμένη ενημερωτική εκπομπή με δελτία ειδήσεων, ανταποκρίσεις, ζωντανές συνδέσεις, ρεπορτάζ, συζητήσεις, αναλύσεις επί οικονομικών.